Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ορίσατε στο κανάλι Θρύλος 7 International. Είμαι ο Κώστας. Είναι μια σημαντική μέρα για το κανάλι σήμερα. Είναι η πρώτη φορά μετά από 4-5 χρόνια που έχουμε ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια, που κάνουμε την εκπομπή live στα ελληνικά. Είναι κάτι το οποίο το σκεφτόμασταν αρκετό καιρό, θα έλεγα, αλλά θα ήθελα να εξηγήσω κάποια πράγματα, γιατί εδώ ο φίλος μας, ο Άρης Μπουλούμπασης από την Αμερική, ο Άρης είναι εκ των ιδρυτών του καναλιού, έχει γεννηθεί στην Αμερική, είναι Ελληνοαμερικάνος, Έλληνας τρίτης γενιάς, αν δεν κάνω λάθος, και είναι άρρωστος Ολυμπιακός. Αυτό το κανάλι δημιουργήθηκε από οπαδούς του Ολυμπιακού στο εξωτερικό, παιδιά σαν τον Άρη, σαν τον Λάμπρο, σαν εμένα, που έχουμε γεννηθεί έξω, και οι γονείς μας, οι παππούδες μας, οι οικογένειές μας μάθανε τι είναι Ολυμπιακός, μας πήγανε στο γήπεδο. Μιλάμε για μια τρομερή προσπάθεια. Ο Άρης από την Αμερική, ο Λάμπρος από τη Χαβάη, από την Αγγλία, κόσμος, και γενικά αυτά τα 5 χρόνια που κάνουμε αυτή την προσπάθεια, το κάνουμε επειδή το αγαπάμε. Και αγαπάμε τον Ολυμπιακό. Είναι η τρέλα μας, είναι το πάθος μας, η αγάπη μας, και αυτό μας συνδέει όλους σε αυτή την προσπάθεια. Και αυτό ήθελα να το πω σαν εισαγωγή, για να καταλάβει ο κόσμος επίσης ότι αυτό το κανάλι, η προσπάθειά μας δεν είναι μόνο να βρούμε τρόπους επικοινωνίας μεταξύ Ολυμπιακών παιδιών που έχουν γεννηθεί στο εξωτερικό, που δεν έχουν μάθει τα ελληνικά τόσο καλά. Είναι τρόπος επίσης να γιγαντώσουμε τον Ολυμπιακό, να το κάνουμε τον Ολυμπιακό, πέρα από ένα ελληνικό σύλλογο, που είναι ο μεγαλύτερος σύλλογος στην Ελλάδα, να το κάνουμε ένα παγκόσμιο brand. Και επίσης, εντάξει, τώρα και με την κατάκτηση του conference, το club έχει πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Πέρα από την Ελλάδα, θέλω να πιστεύω ότι και εμείς έχουμε βάλει το λιθαράκι μας, έχουμε ανθρώπους από όλο τον κόσμο που μας ακούνε, από Αμερική, από Αυστραλία, από Αγγλία, από Ινδία, από μέρη που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αυτό είναι το μεγαλείο του Ολυμπιακού. Αυτά, δεν θα μακρηγορήσω άλλο πάνω σε αυτό το θέμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Έχουμε φτάσει πάνω από 6.000 εγγραφές στο YouTube και όλο και μεγαλώνουμε, και θέλαμε να δώσουμε κάτι στο κοινό μας στην Ελλάδα. Γιατί αυτό το ερώτημα, παιδιά, γιατί μιλάτε αγγλικά, δηλαδή, εντάξει, το καταλαβαίνω. Σήμερα όμως σας δίνουμε κάτι καινούριο, μια νέα εκπομπή, και είμαι στην ευχάριστη θέση επίσης να καλωσορίσω τον Βαγγέλη, ένα φίλο τον οποίο τον έχω γνωρίσει εδώ κοντά, επειδή εγώ είμαι στο Βέλγιο, ο Βαγγέλης είναι κανονικά στο Λουξεμβούργο. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο Βαγγέλης είναι εδώ, με έσπρωξε και εμένα προς αυτή την κατεύθυνση να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Είμαι ευγνώμων σε σένα, Βαγγέλη, που ήσουν απρόθυμος, ας πούμε, να βοηθήσεις στην προσπάθεια. Και πάλι λέω, αυτό το κάνουμε αφιλοκερδός, δεν βγάζουμε λεφτά, δεν είμαστε δημοσιογράφοι, το κάνουμε καθαρά για την τρέλα μας, και είμαστε εδώ να συζητήσουμε τα πάντα γύρω από τον Ολυμπιακό. Εδώ βάζω τελεία και παύλα. Τέλεια. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση κιόλας. Όπως είπες, δεν είμαστε δημοσιογράφοι. Το κάνουμε επειδή μας αρέσει. Μας αρέσει να ασχολούμαστε με τα νέα, με την επικαιρότητα, με τον Ολυμπιακό. Και γενικά να το δούμε λίγο σαν μια παρέα, σαν να είμαστε στο σαλόνι και να συζητάμε θέματα που μας αφορούν. Εγώ θα ήθελα να πω μερικά πράγματα, καθώς η κατάσταση στην Ελλάδα είναι λίγο τραβηγμένη τα τελευταία χρόνια, και πόσο μάλλον στις τελευταίες μέρες. Δεν θέλω υβριστικά, δεν θέλω πράγματα τα οποία μπορεί να μας εκθέσουν. Καλώς ή κακώς δεν είναι η δουλειά μας, το κάνουμε από χόμπι. Οπότε αυτό και μόνο. Λίγο τυπικότητα σε κάποια πράγματα. Οπαδοί είμαστε όλοι, αλλά
όταν κάτι βγαίνει δημόσια και δεν είμαστε μεταξύ μας, πρέπει να υπάρχουν και μερικά στεγανά. Αυτό από την πλευρά μου. Είμαι στο Λουξεμβούργο και εγώ κοντά στον Κώστα. Βρισκόμαστε όχι αρκετά συχνά όσο θα ήθελα, γιατί καλώς εγώ είναι και 3 ώρες απόσταση με το τρένο ή με τα αμάξι, κανένα 2 ωράκι, και λόγω δουλειάς και λόγω ζωής. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά είμαστε σε καθημερινή επικοινωνία με τα παιδιά και εγώ παρακολουθώ το κανάλι από παλιά, μέσα στον COVID ξεκίνησα. Οπότε, ευχαριστώ. Αυτό έχω να πω. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και εγώ από την πλευρά μου να πω άλλα 2 πραγματάκια πριν μπούμε στο ψητό, γιατί έχουμε πάρα πολύ μαγείρεμα εδώ πέρα, πάρα πολλά θέματα να συζητήσουμε. Και εγώ θα ήθελα να κάνω μια έκκληση στον κόσμο γενικότερα που μας παρακολουθεί. Σας παρακαλώ, αυτό το κανάλι προσπαθούμε να μιλάμε με ωραίο τρόπο, ένα επίπεδο, ρε παιδιά, εντάξει, γιατί καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα έχουν ξεφύγει στην Ελλάδα τις τελευταίες μέρες, ειδικά γύρω από το μπάσκετ. Θα πούμε τις απόψεις μας εδώ πέρα και θα ήθελα να σας παρακαλέσω και εσάς όσους μας βλέπετε, μπορεί να μπουν και άτομα από άλλες ομάδες, δεν έχουμε θέμα. Μην βρίζετε, μην κάνετε, μην τζακώνεστε μεταξύ σας, κρατέτε ένα επίπεδο και όποιος ξεφεύγει, παιδιά, πέρα από τα όρια, γεια σας. Εντάξει, για να είμαστε ξεκάθαροι εξ αρχής. Το άλλο που ήθελα να πω, αυτό που είπε ο Βαγγέλης, ότι είμαστε οπαδοί, δεν είμαστε δημοσιογράφοι. Εντάξει, παιδιά, είμαστε και σε μια θέση τώρα που αυτό το κανάλι, μέσω αυτού του καναλιού έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε κάποιες σχέσεις. Οπότε, ό,τι πληροφορίες μπορεί να σας πούμε από καιρό σε καιρό, είναι πράγματα που μπορούμε να σας πούμε και προσπαθούμε να διασταυρώσουμε. Δεν βγαίνει από πίσω, να το πω. Ωραία, για να είμαστε ξεκάθαροι. Οπότε, μιας και τα είπαμε όλα αυτά τα διαδικαστικά, καλωσορίσαμε και τον Βαγγέλη στην παρέα μας. Πάμε να συζητήσουμε τα θέματα του παρόντος και των τελευταίων ημερών. Να συζητήσουμε για το μπασκετάκι. Επίσης, θα κοιτάμε συχνά στο chat. Έχουμε εδώ, George Κολίτσας, hello lads from Sydney, από την Αυστραλία, που μας παρακολουθούν. Ο Σάκης λέει καλή αρχή, παιδιά. Ο Τζον Κέρμι εδώ, παιδιά, είτε μιλάτε ελληνικά είτε αγγλικά είτε κοκολέζικα, από τη στιγμή που ασχολείστε με τον Ολυμπιακάρα μας, θα είμαστε μαζί σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη μου. Βαγγέλη, έχεις και την τιμητική σου. Γεια σου, Βαγγέλη. Ξαδερφός μου, ξαδερφάκι μου. Κωνσταντίνος, συνονόματος. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Καλώς όρισες στην παρέα. Και βλέπω γενικότερα ότι υπάρχει και κόσμος μέσα στο chat, παιδιά που μας παρακολουθούν πάρα πολύ καιρό στα αγγλικά. Ο Ντύρμους, ο Έκτορας. Ο Έκτορας τρελαίνεται με τα σχόλια κάτω από κάθε βίντεο. Έκτορα, πλάκα σου κάνω, συνέχισε. Ο Γιώργος ο Πρίντεζης, φαν, όχι ο Γιώργος ο Πρίντεζης, ο παίχτης. Διευκρινίζω. Κακό σας είναι. Μακάρι στο μέλλον και ο ίδιος ο Γιώργος ο Πρίντεζης. Μακάρι, γιατί όχι. Κάναμε, παιδιά, άμα δεν μας ακολουθείτε στις άλλες πλατφόρμες, στο Instagram γίνεται πάρα πολύ ωραία δουλειά και στα άλλα, και μπορείτε να τα βρείτε όλα τα social platforms στο description από κάτω. Κάναμε ένα poll, βάλαμε μια ερώτηση για τον κόσμο. Εάν κάναμε εκπομπή στα ελληνικά, ποιον θα θέλατε να δείτε στην εκπομπή. Οπότε ας το κρατάμε και αυτό για το Πρίντεζι. Μια μέρα χτύπα ξύλο, ελπίζω να το καταφέρουμε, γιατί όχι. Όταν βάζεις ένα στόχο, πας και το υλοποιείς. Οπότε αυτός είναι ο τρόπος. Γενικά θα έχουμε καλεσμένους στην εκπομπή. Θα έχουμε άτομα τα οποία ξέρετε ήδη. Αλλά τα υπόλοιπα τα αφήνω στον Κώστα και στην πιο core ομάδα να το τρέξουν, που έχουν και άμεση επαφή μαζί τους. Με το καλό, είπαμε καλή αρχή. Ο Λεωνίδας δεν κρατάτε γερά μάγκες, θαυμάζω πολύ την ιδέα και το κουράγιο σας. Να είσαι καλά. Η αλήθεια είναι, φίλε, ότι με όλα αυτά που έχουν γίνει και το πώς εξελίχθηκε και σήμερα, δηλαδή, όχι το κουράγιο μας, δηλαδή φαντάσου να είσαι παίχτης δηλαδή τώρα και να μην ξέρεις, παίζουμε την Τετάρτη, θα παίξουμε, θα γίνουν οι τελικοί,
Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Εδώ ο Φραγκίσκος λέει ότι μάλλον εγώ είμαι ο Ροντινέη στα ελληνικά. Δεν ξέρω τι ακριβώς. Ροντινέη στα ελληνικά εννοείς guest. Καλή ιδέα, τώρα το πιάσα. Ο Γιώργος, ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά. Βλέπω ότι είναι αρκετός κόσμος μέσα. Είσαστε πάνω από 200 άτομα που μας παρακολουθείτε τώρα. Εάν μας παρακολουθείτε από Twitter, από Facebook, σας ενθαρρύνω, δηλαδή σας προσκαλώ να μπείτε και στο YouTube. Μπορείτε να κάνετε like εκεί πέρα, να βοηθήσετε το κανάλι, να το διαδώσετε, να μεγαλώνει η παρέα. Ο Φραγκίσκος λέει όχι συνέντευξη με τον Ροντινέη. Μπινελίκια μόνο. Ο Γιάννης εδώ, να φέρουμε τον Γιαννακόπουλο. Μερικοί το γράψανε. Εντάξει, τέλος πάντων. Παιδιά, δεν είναι να παίζεις με αυτά, έχω να πω εγώ. Ναι. Μόνο ο Μαρσιάλ δεν ξέρει ελληνικά από εσάς, δηλαδή μπορούμε να περιμένουμε να είναι και ο Λάμπρος ή ο Άρης. Why not? Ναι, ευχαριστώ, Γιάννη, το συζητάμε. Γιατί όχι. Εννοείται αυτό. Τι λέει εδώ, αυτή τη σειρά, εφόσον μπορείτε να την κάνετε λίγο πιο νωρίς, γιατί στην Ελλάδα είναι 11.30. Εντάξει, λοιπόν, άντε Μάκης, να μπούμε στο ψητό. Λοιπόν, μπάσκετ. Θα έχουμε τελικούς, όπως ανακοινώθηκε σήμερα. Η αλήθεια είναι, Βαγγέλη, θες να ξεκινήσεις εσύ, γιατί εγώ έχω μιλήσει πάρα πολύ. Κοίτα. Ναι, εντάξει, κουβέντα κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι ότι κάνεις μονόλογο. Εγώ θεωρώ ότι ήταν μια παροδία το σημερινό, η όλη κατάσταση. Ξεκινώντας από τις 3 η ώρα που πήγε ο κ. Γιαννακόπουλος και έδωσε τη συνέντευξη που έδωσε. Δεν είμαι νομικός ούτε ειδικός να πάρω θέση πάνω σε αυτό. Έχω να πω ότι όταν υπάρχουν καταγεγραμμένα δεδομένα και δημοσιευμένα από την ΚΑΕ και μετά οποιοσδήποτε παίζει ένα άλλο ρόλο, ή ρίχνει στάχτη στα μάτια ή νομίζει ότι απέναντι είναι ηλίθιοι. Ο Υπουργός, η κυβέρνηση, οι δημοσιογράφοι, ο κόσμος που παρακολουθεί. Εντάξει, ο καθένας έχει την τακτική του και την οπτική του. Εγώ δεν είμαι εδώ να κρίνω ούτε τον κύριο Γιαννακόπουλο, ούτε τους κύριους Αγγελόπουλους. Από την άλλη, έχω να πω ότι υποτίθεται ότι θα βρισκόταν μια λύση και η ίδια η κυβέρνηση θα δίνει ένα τερματισμό στην κατάσταση. Όπως είπαν και οι Αγγελόπουλοι, είτε με το φως είτε με το σκοτάδι, είμαστε γκρι. Εγώ αυτό έχω να πω. Είμαστε στο γκρι. Ούτε φως, ούτε σκοτάδι. Και πόσο μάλλον τα βγήκαν και οι ίδιοι οι Αγγελόπουλοι, άμα παρακολουθήσετε ένα βίντεο της ομιλίας τους, και από πίσω το δημοσίευσε και το To Future for Now. Δεν θυμάμαι ακριβώς. To Future for Now. Ναι. Όπου κάνει έτσι ο τύπος που σου λέει ότι εντάξει, μην ρωτάτε άλλα, γιατί προφανώς εκεί συζητήθηκαν πράγματα τα οποία δεν πρέπει να βγουν στη δημοσιότητα. Δεν ξέρω με τι έχει να κάνει. Έχω τις δικές μου τις υποθέσεις και τα δικά μου σενάρια, αλλά είναι δικά μου, δεν πρόκειται να τα μοιραστώ. Οπότε δεν βλέπω κάποια διαφορά. Όπως είπαν και κάποιοι άλλοι δημοσιογράφοι από το Sport24, αυτό το οποίο βγήκε είναι ότι στο match 3 και 4 δεν θα υπάρχουν πρόεδροι της άλλης ομάδας στο αντίπαλο γήπεδο. Στο μάτς νούμερο 5 δεν το απέκλεισε κανένας, που σημαίνει ότι έστω ότι πάνε όλα καλά 3 και 4, στο πέμπτο μάτς, αν υπάρχει πέμπτο μάτς, έτσι. Συγκεκριμένα για το τρίτο και τέταρτο ισχύει μόνο αυτό, δεν είναι δυνατό. Έτσι είπαν στο Sport24 στην εκπομπή Big Four. Έβλεπα την εκπομπή αυτή συγκεκριμένα. Έτσι είπαν, έτσι δηλώθηκε, νομίζω με Λάγκες το είπε. Γιατί αυτό το διάβασα εγώ στο Basket News. Γιατί δεν το είδα σε καμία ανακοίνωση. Δεν πρόλαβα, εντάξει, και οι εξελίξεις τρέχανε σήμερα συνεχώς. Αυτό που γράψανε στο Basket News, επικαλέστηκαν την ΕΡΤ και είπαν ότι μέσα στη συμφωνία είναι ότι δεν θα παραβληθούν στους αγώνες οι προέδροι. Στους αγώνες. Δεν είπε Game 3, Game 4. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ ότι θα γίνει Game 3, Game 4 και αν πάει σε Game 5 που επιστρέφει στο ΆΚΑ ότι αλλάζει αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να το διανοηθώ. Δηλαδή έχουμε... Παρακολουθούμε τώρα το θέατρο του παραλόγου.
Δεν είναι απλά το θέατρο του παραλόγου, Κώστα. Δεν είναι απλά το θέατρο του παραλόγου. Αυτό το πράγμα. Είναι απλά μια κατάσταση, όπως χαρακτηρίστηκε εις Αποστάκηδων. Κανένας δεν έχει τη διάθεση να τρίξει τα κόκαλα του άλλου, όπως λέει ο πατέρας μου. Και στο κάτω-κάτω δεν πρόκειται να βγάλουμε και άκρη. Προφανέστατα. Εντάξει τώρα, όσοι ζουν στην Ελλάδα ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνουν κάποιες επαγγελματικές ενασχολήσεις μερικών από τα εμπλεκόμενα σκηνικά και κατά πόσο αυτά συμβάνουν στην ελληνική κοινωνία και συμφωνίες κυβερνητικές. Εγώ δεν είμαι εδώ πάλι, όπως ξαναλέω, να τα πω αυτά και να δηλώσω οτιδήποτε. Όποιος ξέρει, ξέρει και καταλαβαίνει. Οπότε, προφανέστατα και η κυβέρνηση από την πλευρά της δεν ξέρω τι θέλει να κάνει. Θέλει να κρατήσει μια ισορροπία. Εγώ έχω να πω ένα δικό μου συγγνώμη στους Αγγελόπουλους, γιατί είμαι ο πρώτος που τους κατηγόρησε, μεταξύ μας Κώστα κιόλας, ότι δεν λαμβάνουν δράση, δεν μιλάνε στα δόντια. Και εγώ είμαι τρελαμένος με την κατάσταση, αλλά στο τέλος της ημέρας βλέπεις ότι όταν έχουν κάτι να πούν θα το πούνε με τον δικό τους τρόπο. Ούτε με social media, ούτε με τσακωμούς, ούτε με μανούρες και οποιοσδήποτε είναι απέναντι θα πάρει αυτό το οποίο αξίζει να πάρει. Αυτό έχω να πω. Δεν ξέρω, φίλε. Δηλαδή, θέλω να το κάνω λίγο rewind το θέμα, να πάμε πίσω στην αρχή της σειράς. Γιατί ρωτάει πολλοί κόσμος, αρκετός κόσμος, μετά από αυτά που γίνανε σήμερα, εάν συμφωνούμε με την κίνηση των Αγγελόπουλων τελικά να πάνε στη συνάντηση. Αυτό που λέει ο Τζον Κέρμιλ, λες. Το έχει γράψει ο Τζον, μου το έχουν στείλει μήνυμα πάρα πολλοί κόσμος. Γενικά είναι κάτι που συζητιέται, ρε παιδί μου, γιατί όπως λες εσύ, γενικά οι Αγγελόπουλοι, οι Ολυμπιακοί, πολλοί κόσμος του Ολυμπιακού θεωρεί ότι οι Αγγελόπουλοι είναι πάρα πολύ soft. Ωραία, δεν λέω κάτι. Είναι κάτι που σου είπα και εγώ στην κουβέντα μας. Ναι. Δεν είναι ψέμα, αλλά δεν θεωρώ στο τέλος της ημέρας ότι είναι soft. Βλέποντας το χρόνο πίσω, το πώς έχουν κινηθεί και πώς έχουν μιλήσει, μιλάνε όταν πρέπει και όπως πρέπει. Και όταν μιλάνε, σηκώνεται λίγο θύελα. Τέλεια. Ναι. Ναι. Απλά όταν είσαι, άκουσε με λίγο, όταν είσαι μέσα στα σκατά και βλέπεις τα σκατά απέναντί σου, προσπαθείς να συμπεριφερθείς σαν να είσαι σκατό. Αυτό έχω να πω. Και όταν οι άλλοι δεν το κάνουν αυτό, σου φαίνεται περίεργο. Γιατί μπαίνεις στην ίδια ιδιοσυγκρασία. Και θα πω επακριβώς αυτό το οποίο είπε κολλάει το κεφάλι μου τώρα. Στο podcast η Αιώνη, το αιώνιο podcast, ο Μιχάλης ο Στεφάνου. Ο Μιχάλης ο Στεφάνου, σωστά, ότι αν είχαμε στις δύο ομάδες δύο Γιαννακόπουλους, ναι, ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα στην ελληνική κοινωνία και κατά πόσο θα έμειναν νεκροί ή όχι στα γήπεδα ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να συμβεί. Εννοείς μπράβο, τις δύο πλευρές. Μπράβο, με την ίδια κατάσταση. Και τι θα γινόταν αν είχαμε Αγγελόπουλο από το Παναθηναϊκό, Αγγελόπουλο από το Παναθηναϊκό. Η τοξικότητα μπορεί να υπήρχε προφανέστατα, αλλά δεν θεωρώ εγώ, που συμφωνώ απολύτως με αυτό που είπε ο Μιχάλης Στεφάνου, ότι θα υπήρχε κάποια κατάσταση τόσο τραβηγμένη. Θα υπήρχε ένταση, είναι αιώνιοι, προφανέστατα, υπάρχουν κόντρες, αλλά όχι αυτό το πράγμα. Φίλε, όχι. Sorry. Και στο κάτω-κάτω, ο πατέρας του και ο θείος του δεν ήταν έτσι. Ό,τι και να λέμε, όσο και αν μας... εγώ θα το πω χύμα, είναι πιο πετυχημένοι από εμάς στο μπάσκετ. Αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω. Μα αυτή είναι η αλήθεια. Είναι αυτό που είναι και το γράφουν τα νούμερα. Δηλαδή, εντάξει, είναι το σπορ το οποίο μας... ναι. Όπως εμείς στο ποδόσφαιρο και σε άλλα αθλήματα είμαστε πολύ καλύτεροι από αυτούς, αυτοί ιστορικά στο μπάσκετ, εγώ δεν θα κάτσω να πω Βασιλακόπουλη, σε Βασιλακόπουλη. Οκ, μπορεί και ναι, μπορεί και όχι, αλλά οκ. Ναι. Τι να σου πω τώρα εγώ. Τέλος πάντων, εντάξει, ό,τι είναι. Επειδή το πας και λίγο στο αγωνιστικό κάπως τώρα, μετά το Final Four, παιδιά, ήμασταν dead and buried, που λέμε στα αγγλικά. Δηλαδή, ήμασταν σε κόμμα, περιμέναμε, ας πούμε, να πεθάνουμε, ρε παιδί μου. Δηλαδή, εντάξει, ο κόσμος του Ολυμπιακού και ο οργανισμός γενικότερα είχε μπει στην εσωστρέφεια, τσακωνόμασταν μεταξύ μας, χάσαμε το πρώτο παιχνίδι στο ΆΚΑ με κατεβασμένα τα χέρια και πραγματικά, νομίζω το είπανε αρκετοί και συμφωνώ, ότι ο κ. Γιαννακόπουλος έχει κάνει τεράστιο αυτογκόλ. Με αυτό που, δηλαδή,
δεν χρειαζόταν καν, ρε φίλε, να πάει στο γήπεδο. Εγώ το είπα πριν ξεκινήσει η σειρά, ο Ολυμπιακός θα χάσει 3-0. Θα χάσει 3-0 ο Ολυμπιακός. Έχει ξεκινήσει η κουβέντα για τον Μπαρτζόκα, θα φύγει ο Μπαρτζόκας, δεν θα μείνει ο Μπαρτζόκας. Ο Μπαρτζόκας άμα θα φύγει, θα φύγει για δικούς του λόγους, οι Αγγελόπουλοι του έχουν εμπιστοσύνη και έχει άλλο ένα χρόνο και. Ο Ολυμπιακός ήταν, δηλαδή, για 3-0 ήμασταν. Μπορούσε να κάτσει στο σπίτι του, να δει το παιχνίδι στην Νόβα που το δείχνει, στην ΕΡΤ, συγγνώμη, και τελείωσε η υπόθεση, ρε φίλε. Δηλαδή, με αυτό που έκανε, συσπήρωσε τον οργανισμό, μας έδωσε οξυγόνο, μας ξαναέφερε κοντά όλους μαζί. Έφερε τον κόσμο δίπλα στην ομάδα, δίπλα στον Μπαρτζόκα. Είδες, όταν βγήκε ο Μπαρτζόκα στο γήπεδο, στο σεφ, είναι χαμός στο game του. Μα όλος ο κόσμος ο οποίος μπορεί να έχει, όλος ο κόσμος ο οποίος μπορεί να έχει οποιαδήποτε δυσαρέσκεια από τον Μπαρτζόκα και με το χειρισμό του στο Final Four και με το πρώτο παιχνίδι, δεν μπορεί να ξεχάσει ποτέ ότι ο Μπαρτζόκας είναι ένας από εμάς. Αυτή είναι μια αλήθεια, δεν αλλάζει ποτέ. Ο Μπαρτζόκας είναι Ολυμπιακός. Θα μπορούσα να πω εγώ είναι Ολυμπιακός, γιατί όπως παίζει και όπως παίζει η ομάδα και όπως φέρεται ο ίδιος, πονάει αυτό το οποίο βλέπει. Είναι σαν να προπονώ εγώ και εσύ, αν ήξερα μπάσκετ, γιατί δεν ξέρω μπάσκετ, ξεκάθαρα. Και στο τέλος της ημέρας, αν θέλει να μείνει ο Μπαρτζόκας, αν θέλει να φύγει, ό,τι θέλει να κάνει, η δική του η απόφαση. Και οι Αγγελόπουλοι, προφανώς, επειδή ξέρουν ότι πονάει την ομάδα και ότι έχει φέρει και επιτυχίες, θα μου πεις 4 Final Four που δεν προχωράει η ομάδα είναι επιτυχία. Όχι, δεν είναι επιτυχία, αλλά έχει την ομάδα σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο. Που στο παρελθόν, εγώ δεν είδα πολλούς προπονητές πέραν του Ιβκοβιτς να έχουν την ομάδα και του Σφερόπουλου, να μην είμαι άδικος. Το 15. Σε τόσο ψηλό επίπεδο. Ναι. Από εκεί και πέρα τι θυμάσαι όμως, ρε φίλε, δηλαδή εντάξει, ήθελε ο κόσμος μια αλλαγή στο μπάσκετ. Θυμάμαι τον Τζανθό και τον Σιγάλα. Αυτό θυμάμαι. Ξανθό, Σιγάλα, Μπακασιά. Δεν θυμάμαι άλλους. Και Ρίβερς. Ναι. Εντάξει, και αυτά τους θυμάμαι. Εντάξει, τώρα αυτή είναι μεγάλη κουβέντα αυτή. Όπως και να... Η κουβέντα είναι η εξής, Κωστά, ότι ο κ. Γιαννακόπουλος πήγε στο ΣΕΦ, δεν πας. Άκουσα με λίγο. Άμα να το πω λίγο διαφορετικά, ξαναδείς έναν αγώνα, είσαι θεσμικό όργανο μιας ομάδας. Δεν πας με συγκεκριμένα μπλουζάκια και με εξαγγελίες πριν τους αγώνες, ότι θα πάω, θα κάνω, θα σας ράνω, θα σας δείξω, θα σας κάνω οτιδήποτε. Οκ, ναι, το κάνει, προκαλεί. Τι πίστευε. Επειδή πίστευε ότι θα γίνει όλο αυτό, πήγε και το έκανε. Προφανέστατα. Τώρα δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος κάνει... ξέρω και θέλει. Ο καθένας έχει μάτια και αυτιά και κρίνει όπως νομίζει. Ξεκάθαρα, αλλά θα σου πω διαφορετικά. Αν πήγαινε ο Μπαρτζόκας, και είναι κάτι που είπε και ο Διονύσης ο Βερβελές. Πήγαινε ο Μπαρτζόκας. Καλά, τι άμα έκανε. Το θέμα του Αταμάν. Ναι. Εκεί θέλω να πάμε. Θα τον είχαν πάρει σηκωτό. Εντάξει, στο ΆΚΑ δεν είναι γλιτός, θα έχει μπει το ΆΚΑ μέσα. Αυτή είναι η αλήθεια. Και θα τον είχαν πάρει σηκωτό, να τον είχαν πάρει στο Υπουργείο, να κάνει δημόσιες συγγνώμες και τεμενάδες στον οποιοδήποτε. Επειδή μπορεί να λέγει αυτό που είπε ο Αταμάν. Που δεν ξέρω πώς θα λήξει αυτό το πράγμα. Τι θα πει η ΔΕΑΒ, γιατί είναι κληθεί όλοι στον αθλητικό δικαστή. Μπράβο, γιατί ο Αταμάν... Κοίτα, είναι σημαντική υποσημείωση τώρα αυτή που θέτεις, γιατί νομίζω ότι έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα, ο κόσμος γενικά είναι απαγοητευμένος από την εξέλιξη. Να το ξεκαθαρίσω εγώ τη θέση μου. Εγώ θεωρώ ότι το πράγμα έχει ξεφύγει πέρα από το άθλημα, πέρα από μπάσκετ. Δεν συζητάμε πλέον. Δηλαδή, μπορούμε να συζητήσουμε για μπάσκετ και είναι κρίμα που δεν συζητάμε για μπάσκετ. Γιατί αυτές οι δύο ομάδες που έχουμε, δηλαδή ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, είναι δύο από τα καλύτερα ρόστερ που είχαν οι δύο ομάδες ever. Αν δεις και από πόσο έχουν επενδύσει η διοίκηση του Παναθηναϊκού, η διοίκηση του Ολυμπιακού σε αυτά τα ρόστερ. Είναι υπερομάδες και οι δύο. Και κανονικά θα πρέπει κανονικά δεν μπορούμε, ρε φίλε, δηλαδή να χαρούμε. Να κάτσουμε να δούμε τις δύο ομάδες, να παλέψουν στα ίσα, να παίξουν μπάσκετ και να κερδίσει ο καλύτερος. Δηλαδή έχουμε παιχταράδες και από τις δύο πλευρές, έτσι. Έχεις, ας πούμε, το Φουρνιέ Σάσα από τη δικιά μας πλευρά, Μιλουτίνοφ από την άλλη, να έχεις τον
τον Ναν, τον Οσμάν. Δηλαδή, εντάξει, δηλαδή είναι κρίμα. Είναι κρίμα που δεν συζητάμε για μπάσκετ, αλλά έτσι όπως εξελίχθηκε το πράγμα, ρε φίλε, ξέφυγε και ξεκάθαρα για μένα δεν έπρεπε να γίνουν τελικοί. Είναι an ideal world. Είναι an ideal world. Γιατί δεν είμαστε σε ideal world, δηλαδή γίνονται αυτά στην Ελλάδα και έτσι τα αντιμετωπίζουν τα πράγματα στην Ελλάδα. Δυστυχώς. Όταν μιλούμε για... Δεν μπορεί να μην γίνει τελική, φίλε. Όσο και αν το θέλουμε, γιατί υπάρχουν χορηγικές συμφωνίες, υπάρχουν ηγετικές συμφωνίες, υπάρχουν πράγματα από πίσω που δεν τα ξέρουμε τηλεοπτικά. Μπόνους παιχτών, οτιδήποτε. Όπως επίσης, δεν ξέρω αν επηρεάζονται και οι άλλες ομάδες στον πίνακα, αν δεν ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Ναι. Όπου νομίζω επηρεάζονται με τα δικά τους μπόνους και συμφωνίες που έχουν από τα τηλεοπτικά και τους χορηγούς, οι ίδιοι. Οπότε δεν μπορεί να μην γίνει. Από την άλλη, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τον Αταμάν, ξέρω εγώ, στο ΣΕΦ πλέον, με αυτό το οποίο έχει γίνει, με οποιαδήποτε ομάδα, όχι με τον Παναθηναϊκό μόνο, ειδικά με τον Παναθηναϊκό, αλλά και τώρα. Στο μέλλον μπορεί να σβήσει σιγά-σιγά, ρε παιδί μου, να ακούει ένα γιουχάρισμα και τέλος. Αλλά τώρα, και για όσα χρόνια μείνει στην Ελλάδα, δεν πιστεύω ποτέ ότι ο Αταμάν θα ξαναμπεί στο ΣΕΦ και το ΣΕΦ θα κάτσει καλά. Εγώ εδώ δεν θέλω να δω υπογραφή, αλλά το λέω με πάρα πολύ μεγάλη εγκράτεια. Γιατί ξέρεις τι, βάλε στη θέση του Αταμάν τον Μπαρτζόκα. Και θα καταλάβεις τον τρόπο που θέλω να το πω και αυτό το οποίο πιστεύω. Κοίτα, επίσης έτσι πως οι ανακοινώσεις που βγήκαν μετά τη συνάντηση είναι λιτές, δηλαδή είναι 2 μικροί παράγραφοι, εγγυούμαστε ότι θα γίνουν οι αγώνες σε ειρηνικό πλαίσιο, ότι όλα θα κυλήσουν ομαλά και. Δηλαδή για την επόμενη μέρα δεν θα γίνει κάτι. Δηλαδή θα ήθελα να ξέρω πραγματικά τι συζητήσανε εκεί για 2 ώρες. Εγώ αν ήμουν ο Παναγιώτης και Γιώργος Αγγελόπουλος, με την όλη κατάσταση, και τη μία κατάσταση θα την αναλάβει δικαστικός και καλά θα κάνει, δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Σημαντικό. Εγώ θα μπαίνα μέσα και θα απαιτούσα το ΣΕΦ πάση θυσία. Γιατί πολύ απλά δεν ξέρω τι ξέρουν οι άνθρωποι, δεν ξέρω τι μπορεί να θέλουν να δηλώσουν. Θα έκανα μετά, αν δεν έπαιρνα αυτό το οποίο ήθελα, θα έκανα μια ωραία δήλωση και θα σου έλεγα εγώ από εκεί και πέρα τι θα έβγαινε από τον ασκό του Ιωγονού. Για πολλές καταστάσεις. Κοινωνικές, πολιτικές, κυβερνητικές. Αυτή είναι άλλη κουβέντα όμως. Καλά, εδώ σχόλιο από το Bang. Είναι απίστευτα αυτά που βλέπουμε. Δεν υπάρχουν λόγια για να τα εξηγήσεις σε φίλους σου εξωτερικό και loser είναι το μπάσκετ το ίδιο. Φίλε, το εξηγούσα σε ένα Αμερικάνο συνάδελφό μου, με ρώτησε στις προάλλες, μου λέει What's happening with Greek basketball, μου λέει. Του λέω, έχεις διαβάσει τι γίνεται. Του λέει, ναι, κάτι είδα εκεί πέρα ότι τσακωθήκανε και κάτσε και το εξήγησα τι έγινε. Δηλαδή το παιδί τρελάθηκε. Δηλαδή, άντε να τα εξηγήσει αυτά τώρα πραγματικά. Δηλαδή, είναι αυτό που λέει ο φίλος εδώ. Απίστευτο. Δεν είναι αυτό μόνο. Κοιτά να δεις. Το πρόβλημα στο ευρωπαϊκό μπάσκετ και το ελληνικό έχει όνομα και επίθετο. Τελεία. Με το που γίνανε τα σκηνικά βγήκανε πόσες σελίδες σε όλη την Ευρώπη και μίλησαν για συγκεκριμένο πρόσωπο. Πόσες βγήκανε και πόσοι βγήκαν και γράψανε επακριβώς, οι οποίοι ήταν αθλητές, είναι θεσμικοί, είναι δημοσιογράφοι, για όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει τα τελευταία 13 χρόνια, όπου έχει αλλάξει χέρια η ΚΑΕ, Παναθηναϊκός, και κατά πόσο αυτή η συμπεριφορά δημιουργεί πρόβλημα και στην Ευρωλίγκα. Οπότε δεν ξέρω, και εγώ το λέω αυτό, δεν είναι η δικιά μου η άποψη, δεν ξέρω τι θα φέρει στη συνέχεια με την Ευρωλίγκα και κατά πόσο και το ίδιο το NBA Europe που θα έρθει θα κάνει consider παράγοντες και ομάδες με αυτές τις συμπεριφορές. Γιατί και η ίδια η Ευρωλίγκα έχει ένα προϊόν που πρέπει να προστατεύσει. Και πόσο μάλλον όταν μπαίνουν μέσα κεφάλαια, όπως είναι της Αραβικής Χερσονήσου, δεν νομίζω κανένας να θέλει αυτά τα πράγματα και αυτές τις καταστάσεις. Είναι η δική μου η άποψη. Τώρα ο καθένας. Ναι. Το Μιχάλη εδώ που λέει μακάρι να μείνει ο Μπαρτζόκας, να γλιτώσουμε από τον Πρίντεζι. Πόνο που έχεις και εσύ ρε Μιχάλη τώρα. Εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει στο κάδρο Πρίντεζις για προπονητής. Όχι, δεν υπάρχει για general manager, ναι, ποτέ για προπονητής ο Πρίντεζις. Δεν θέλει να ασχοληθεί με την προπονητική. Θέλει να μείνει στο μπάσκετ, αλλά δεν θέλει να ασχοληθεί με την προπονητική. Το έχει δηλώσει κιόλας.
Ο φίλος Λάκης Γαβαλάς, σε ποιον αναφέρεται? Ο φίλος δεν ξέρω πληρώνει φόρους Ελλάδα, αλλά υπάρχουμε κι εμείς που δεν θέλουμε να χρηματοδοτούνται γήπεδα καμίας ομάδας. Δεν καταλαβαίνω το ερώτημα. Ο Λάκης είναι character και μας παρακολουθεί πάρα πολλά χρόνια. Γεια σου Λάκη. Εντάξει. Get used to Λάκης. Anyway, στον Έκτορα, sorry να πω για 2-3 σχόλια, που λέει υπάρχει πιθανότητα να υπάρχει συνέπεια από την EuroLeague. Κοίτα να δεις, Έκτορα, εγώ αν ήμουν η EuroLeague και είχα ένα προϊόν το οποίο έπρεπε να προστατεύσω με χορηγούς, με οτιδήποτε συμφωνίες θα φέρουν χρήμα στους μετόχους, γιατί η EuroLeague αποτελείται από μετόχους. Οι ομάδες που έχουν φτιάξει είναι CSKA, είναι Ολυμπιακός, Μακάπη, Παναθηναϊκός, όλες οι ομάδες οι οποίες μετέχουν. Προφανώς θα βάζουν τα χρήματά τους κάθε χρόνο. Λειτουργεί σαν μια private equity εταιρεία, όσοι ξέρουν, που σημαίνει βάζουν σε ένα pool τα χρήματα τους όλοι και ανάλογα με τις πορείες της ομάδας και το προϊόν, αυτοί βγάζουν κέρδος. Αυτή είναι η κατάσταση. Ίδιο μοντέλο διοίκησης έχει εταιρείες όπως είναι η KPMG, η PwC, η Deloitte και άλλες μεγάλες εταιρείες consulting. Έχουν ακριβώς το ίδιο μοντέλο διοίκησης και δομής. Αν αυτό το προϊόν, εγώ που θα βάλω τα χρήματά μου για να επενδύσω στο προϊόν, τα χρήματά μου πάνε χαμένα λόγω ενός άλλου μετόχου, ο οποίος κάνει κακό στο προϊόν, άρα ρίχνει τη μετοχή του, προφανέστατα θα κοιτάξω να αποκόψω την τοξικότητα και αυτόν το οποίο επηρεάζει δραματικά τα δικά μου κέρδη και έσοδα από το προϊόν στο οποίο εγώ επενδύω χρήματα. Ή θα φύγω εγώ από το προϊόν. Είναι οι δύο τα tiers. Από εκεί και πέρα η ίδια Ευρωλίγκα ξέρει. Εγώ λέω τι θα έκανα σαν Ευρωλίγκα. Γιατί καλώς εγώ και ο Κώστας μπορούμε να το αντιληφθούμε. Δεν ξέρω και πόσοι άλλοι είστε στο χώρο με τέτοιου τύπου εταιρείες. Έτσι λειτουργεί το προϊόν. Δεν είναι το ίδιο πράγμα με το NBA. Γι' αυτό και μπήκε η Dubai FC. Θα μπουν επενδυτές από το Dubai, θα βάλουν τα χρήματά τους για να αυξηθεί και η αξία του προϊόντος. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εντάξει, να κλείσουμε λίγο αυτό το θέμα. Έχω ένα-δύο πράγματα ακόμα να συμπληρώσω αυτά που είπες. Εντάξει, το μπάσκετ προφανώς στην Ελλάδα θέλει βιώσιμες λύσεις για τις οποίες δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Το είδαμε ξεκάθαρα. Παίχτηκε ένα παιχνίδι εκεί, ως συνήθως. Δεν νοιάζεται κανείς για το προϊόν. Και μετά απορούμε γιατί δεν ασχολούνται επενδυτές, γιατί δεν παίρνουν λεφτά μέσα στο μπάσκετ. Και στην Ελλάδα λίγο έχει καταντήσει η ιστορία. Δηλαδή είναι δύο πράγματα σίγουρα στη ζωή. Ο θάνατος και ότι ο Ολυμπιακός θα παίξει τον Παναθηναϊκό στο μπάσκετ στους τελικούς και θα γίνει της Πόπης. Για να το πω κόσμο. Θέλω να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό και θα σε αφήσω να ολοκληρώσεις. Εμένα με ενοχλεί πραγματικά όπου είμαι 32 χρονών και όσο βλέπω μπάσκετ έχω δει μια φορά άλλη ομάδα στους τελικούς. Sorry κιόλας, με ενοχλεί ρε φίλε μου, είναι κουραστικό γιατί να ξέρω κάθε χρόνο τι παίζουμε με τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, ποιο το νόημα ο Ολυμπιακός να έχει 42 εκατομμύρια budget και 45 Παναθηναϊκός και το αμέσως μεγαλύτερο budget να είναι 400 χιλιάρικα του ΠΑΟΚ. Είναι τόσο 400-900 χιλιάρικα έχει ΠΑΟΚ budget, κάπου τόσο. Είναι sorry κιόλας, δεν βοηθάει σε τίποτα. Ποιο το νόημα να υπάρχει λίγο πρωτάθλημα? Να το δούμε λίγο και από αυτή την οπτική. Για να είναι σε ρυθμό οι παίχτες. Όχι. Και αυτό αποδείχτηκε όταν υποβιβαστήκαμε και παίζει ο Ολυμπιακός στο πρωτάθλημα με μια β' ομάδα και στην Ευρωλίγκα με την κανονική του ομάδα. Δεν έχει καμία ουσία το ελληνικό πρωτάθλημα. Έχει πεθάνει χρόνια πριν. Δεν έγινε τώρα με την όλη κατάσταση. Πάμε παρακάτω και σε αφήνω να ολοκληρώσεις. Έχω βάλει μια ερώτηση στο poll για τον κόσμο για να συμμετέχετε κι εσείς active. Μπορεί ο Ολυμπιακός να κερδίσει τη σειρά, ναι ή όχι? Όσους κόσμος είσαστε μέσα, μπείτε στο poll έτσι για να κάνουμε ένα γκάλωπ εκεί πέρα. Βαγγέλη, να συζητήσουμε λίγο μπασκετικά. Ας προσπαθήσουμε ακόμα και σε αυτή τη συγκυρία, σε αυτή την κατάσταση. Γιατί προσπάθησα και με τον Λάμπρο μετά το game του, μετά από όλα αυτά που είδαμε, να συζητήσουμε για μπάσκετ, για την τρέλα μας. Είδαμε πράγματα από το Coach στο Game 2 τα οποία δεν τα έχουμε δει όλη τη σεζόν. Δηλαδή με τον Tyler Dorsey να παίζει 23-25 λεπτά, να βάζει 16 πόντους. Είδαμε το Thomas Walkup να σουτάρει 5 στα 5, 2 στα 2 τρίποντα, 3 στα 3. Είχε βάλει δίποντα όλες τις βολές.
μεγάλο παιχνίδι από το walk-up, απάντηση από το χάλι του πρώτου παιχνιδιού. Είδαμε το Φουρνιέ στο 3. Δηλαδή είδαμε πράγματα τα οποία, εντάξει, και ο Αταμάν δεν τα έχει δει. Θα κάνει τα adjustments του στο Game 3, αλλά εντάξει, είμαστε outsider. Ο Παναθηναϊκός είναι φαβορί ξεκάθαρα για να πάρει τον τίτλο. Αλλά θέλω να πιστέψω ότι ο Ολυμπιακός θα το παλέψει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν είναι... Δηλαδή, από εκεί που ήμασταν για 3-0, θέλω να πω ότι το πιστεύω. Αλλά είδα κάτι στο Game 2 που λέω, ωραία, είδαμε κάτι καινούριο σήμερα και μπορεί να είναι ο Tyler Dorsey ο X-Factor αυτής της σειράς. Τρελαθούμε τελείως. Ξεχνάμε αυτό το παιδί παίρνει 1,5 εκατομμύριο, Βαγγέλη. Δεν είναι, δηλαδή παίρνει λεφτά και δεν έχει παίξει φέτος. Πρέπει να δώσει κάτι. Και έδωσε. Προφανώς δεν είναι ότι δεν έχει παίξει επειδή δεν είναι καλός παίκτης ή ξέρω εγώ, δεν ταιριάζει το σύστημα. Δεν ταιριάζει αυτό το οποίο θέλει ο Μπαρτζόκας. Αυτό θεωρώ. Επίσης, ο Μπαρτζόκας έκανε κάτι το οποίο πρέπει να έχει κάνει 2 παιχνίδια πριν. Δηλαδή, στο Final Four. Όταν έχεις μπλοκαρισμένο τον Σάσα για 40 λεπτά και επιμένεις να πέσει με το ίδιο σύστημα, ο Σπανούλης τι έκανε, λέει 30 πόντους ο Φουρνιέ, 31 εγώ. Τέλος. Ανακατεύει τα χαρτιά του Μπαρτζόκας πλέον. Αυτό κάνει, εγώ αυτό βλέπω. Και βγάζει λύσεις οι οποίες του βγαίνουν κιόλας. Και όχι βγάζει λύσεις, δοκιμάζει λύσεις οι οποίες του βγαίνουν. Εγώ αυτό έχω να πω. Συμφωνώ απόλυτα με τον Τζον. Παιδιά, μία στις 1000 αν το πάρουμε το πρωτάθλημα θα είναι το πιο γλυκό ever. Τζον, μακάρι να το πάρουμε. Εγώ δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος. Γενικά. Η ομάδα, εγώ όπως την αντιλαμβάνομαι, είναι συναισθηματικά εύθραυστη. Μετά το Final Four έχει αδειάσει εντελώς. Γι' αυτό και πρέπει το Final Four να είναι τα τελευταία παιχνίδια της σεζόν. Το πρωτάθλημα να ολοκληρώνεται πριν. Έχουν αδειάσει παίχτες. Έχουν απογοητευτεί. Προφανέστατα, διαβάζουν το τι γράφεται. Δεν είναι βλάκες, δεν είναι έξω από αυτόν τον κόσμο. Στον κόσμο που ζούμε εσείς και εγώ, ζουν και οι ίδιοι. Και διαβάζουν και ενημερώνονται. Οπότε προφανώς τους επηρεάζει. Τώρα μπορεί να νικήσαμε, να κάναμε το 1-1, μπορεί να φάμε 30 πόντους στο ΆΚΑ και θα σου πω εγώ τι θα γίνει στο τέταρτο μάτσα. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξος. Καθόλου. Το poll έχουμε 43 ψήφους, 88% λέει ναι μπορεί να κερδίσει τη σειρά, 12% όχι. Παιδιά, όσοι είσαστε μέσα μπορείτε να μπείτε και εσείς στο poll για να έχουμε μεγαλύτερο δείγμα. Ας κάνουμε ένα transition σε άλλα θέματα. Έχουμε 40 λεπτά εκπομπή, μιλήσαμε αρκετά πιστεύω για μπάσκετ και άλλωστε παιδιά εντάξει, δεν θέλω ούτε εγώ ο Βαγ νομίζω να μπούμε στη διαδικασία να λέμε πράγματα που έχουν πει και άλλοι. Νομίζω τα είπαμε ωραία, έχουν υποθεί πολλά και από άλλους δημοσιογράφους και άνθρωποι που παρακολουθούν το ρεπορτάζ. Τα είπαμε εδώ ωραία, όμορφα, οπαδικά, χωρίς να ανεβάσουμε πίεση. Και το chat επίσης, συγχαρητήρια, σε μεγάλο βαθμό κρατήσατε κι εσείς το επίπεδο. Θα πάμε στα ποδοσφαιρικά. Αν δεν έχετε κάνει like, παιδιά, βλέπω ότι είσαστε πάνω από 300 άτομα μέσα στο chat. Έχουμε 76 like. Κάντε ρε παιδιά ένα like. Ένα like. Εγώ λέω στα αγγλικά, give us a like. It costs you nothing. It means everything to us. Τίποτα δεν σας κοστίζει το like, παιδιά. Αλλά κάντε ένα like. Είναι τα πάντα για μας και βοηθάει στο να διαδοθεί το κανάλι και να το βρίσκουν και άλλοι Ολυμπιακοί, είτε είναι στην Ελλάδα, είτε είναι οπουδήποτε στον κόσμο. Υπάρχουν Ολυμπιακοί παντού. Θρύλος παντού είναι και το όνομα της εκπομπής, δεν το είπαμε. Αυτό είναι το όνομα αυτής της εκπομπής, Θρύλος παντού. Επίσης, κάτι που ζητάμε από τον κόσμο που μας παρακολουθεί, για την πλάκα, γράψτε μας από πού μας παρακολουθείτε, είτε είστε στην Ελλάδα, οπουδήποτε είστε, γράψτε μας πού είστε. Είσαστε στην Αθήνα, είστε στο Λαύριο, στην Κόρινθο, στη Ρόδο, στην Κρήτη, στα Χανιά, στο Ρέθυμνο, που αγαπάει το Ρέθυμνο ο Βαγγέλης.
Εδώ, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, οπουδήποτε. Παιδιά, γράψτε μας από πού είσαστε. Να πω κάτι για το Λουξεμβούργο. Ότι ξεκινάμε ένα εγχείρημα με μια ομάδα Ολυμπιακών στο Λουξεμβούργο, οι οποίοι ουσιαστικά θα είμαστε κομμάτι του Red Homogenia 7 Brassers Club, όπου ανήκω και εγώ και εσύ. Και θα είναι ο συνδετικός κρίκος με τον core οργανισμό, καθώς είμαστε μακριά, με 3 ώρες και δεν είναι εύκολο να δημιουργηθεί ξεχωριστό κλαμπ στο Λουξεμβούργο. Οπότε σιγά σιγά θα ξεκινήσει αυτή η διαδικασία και μακάρι να ταξιδέψουμε όλοι μαζί σύντομα και για πολύ πολύ μεγάλα μάτς και συγκινήσεις στο Champions League. Η Ρεβέρια, Αθήνα, Βέρεια, Οντάριο, Καναδά. Γαμάει το Οντάριο. Sorry που βρίζω, διάβαζα κάτι κόμικ παλιά που ήταν στη λίμνη Οντάριο, το Μαπιτσίρι. Μισουάγκα. Ωραίος. Κόκκινος και ο Καναδάς. Australia is red. Αμαλιάδα. Τα αδέρφια μου κιόλας στην Αυστραλία. Όταν παίξαμε με την ξημερώματα, νομίζω είναι τώρα. Ναι, άμα είσαι Μελβούρνη, πρέπει να είναι 5-6 ώρα εκεί πέρα. Μελβούρνη είναι. Και όταν παίξαμε με τη Victory, που είχαν στείλει φανελίτσα Victory. Νομίζω ήταν ο Ποστέκογλου τότε προπονητής. Σωστός. Να παίξαμε εμείς. Νομίζω, ναι. Εδώ ο Τζον. Γεια σου ρε Τζον. Απευθύνεις σε Έλληνες, επειδή σημαίνει το like. Ωραίος ο Τζον. Τζον, άκου να δεις. Ο αλγόριθμος λειτουργεί ως εξής. Βλέπει το output των ατόμων που παρακολουθούν και τα like. Οπότε, αν αυτό συμβαδίζει, ουσιαστικά σου προμοτάρει και το βίντεο σε μεγαλύτερο κοινό. Αυτή είναι η διαδικασία. Γι' αυτό και εμείς και ο Βερκελέος και οποιοδήποτε τους ενδιαφέρει το like για να διαδοθεί το βίντεο. Αυτό. Εγγραφή, άμα είσαστε και καινούργοι, χτυπήστε και το κουδουνάκι για να βλέπετε όλα τα βιντεάκια που ανεβαίνουν. Γεια σου, Καλαματάρα. Καλαμάτα, φιλέ, πρέπει να πας. Καλαμάτα. Πρέπει να πας. Από εμάς είναι δίπλα, ένα τριωράκι από εκεί που είμαι εγώ. Δεν έχω πάει Καλαμάτα, αλλά ο πατέρας μου μεγάλωσε στην Κόρινθο. Εντάξει, τώρα είναι μερικές ωρίτσες από εκεί, Πελοπόννησο, αλλά δεν έχω καταφέρει για Καλαμάτα, αλλά θα προσπαθήσω. Και Μπρίστολ 7, περιμένω τσικουδιές, τσίπουρο, δεν ξέρω τι πίνετε εκεί πέρα. Εμείς πίνουμε τσικουδιά στα Χανιά, έχω συνηθίσει τα τελευταία χρόνια που παντρεύτηκα Χανιώτισσα. Τέλος πάντων, λέμε και τα δικά μας εδώ πέρα. Μια μέρα θα πάμε και Καλαμάτα. Ποδοσφαιρικά, λοιπόν, είδα ότι ένα παλικάρι εδώ μέσα μας είπε ότι ο Σάινς, ο Μπόρχα Σάινς της Νόριτς, λέει ο Άλεξ, τελικά ο Σάινς κλείνει η Φενέρμπαχτσε με 15 εκατομμύρια. Παιδιά, από όλους τους στόχους που συζητιούνται για τα άκρα, έχω εγώ η αίσθηση δικιά μου είναι ότι ο μεγάλος στόχος είναι ο Brian Hill. Είναι παίχτης, το λέω αυτό, επειδή είναι παίχτης ο οποίος έπαιξε με το Μεντιλίμπαρ. Το ξέρει τον προπονητή, ο παίχτης ξέρει τον προπονητή, μετράει πάρα πολύ. Δεν ενδιαφέρεται ο Μεντιλίμπαρ για παίχτες με ρίσκο, με μεγάλα ποσά. Γενικά ο Ολυμπιακός δεν πληρώνει μεγάλα ποσά σε μεταγραφές. Τι πληρώσαμε πέρσι, 4,5 εκατομμύρια, 5 εκατομμύρια για το Γιάρεμτσου και για το Βέλντε. Παραπάνω δεν. Για τον Έσε. Εντάξει. Τον Έσε πρόπερση που έγινε 4 εκατομμύρια στην ομάδα και μετά άλλα εκατομμύρια από εδώ και από εκεί σε οικογένεια, τζέντιδες. Ο Κώστας Παραπαπάς είναι που κάνουμε. Άκου να δεις το παράδοξο στη Λατινική Αμερική. Οι παίκτες ανήκουν σε φαντ. Υπάρχει ένα φαντ χρηματοδοτικό, το οποίο τους πληρώνει τα χρήματα για να μεγαλώσουν, να πάρουν μεταγραφές, οτιδήποτε χρειάζονται, σαν προμήθεια, και στο τέλος, να απολούνται αυτοί, παίρνουν το αντίστοιχο ποσοστό, το οποίο χωρίζουν με νομικές συμφωνίες. Αυτή είναι η κατάσταση. Πολύ περίεργο. Μην ξεχνάς ότι και ο Διόγκο, όταν είχε έρθει, είχε κολλήσει πάλι η μεταγραφή με φαντ. Καλά, εντάξει, μην το ψάχνεις τώρα. Λατινική Αμερική είναι μεγάλο μπέρδεμα. Θυμόμαστε τώρα το Χέσε και Ορτέγκα που κάνανε
Ο Ορτέγκα ειδικά μήνες πήρε. Το συζητάγαμε μήνες για τον Ορτέγκα. Και κατέληξε μέσα Αυγούστου. Θυμάμαι μεγάλο σύριαλ. Φίλε Φραγκίσκο, γι' αυτό σου λέω, πέρυσι αν θυμάσαι, είχα πει κάτι πέρσι για τον Κάρμο. Ο Κάρμο έφυγε, γύρισε στην Πόρτο, τον έπεισαν να μείνει, έκανε προετοιμασία, θα παίξεις, θα κάνεις, θα είναι διαφορετικά, του είχε πει ο Βίλας Μπόας. Το θυμάμαι σαν σήμερα, το περσινό καλοκαίρι είχα πει σε μια εκπομπή ότι παιδιά έχω αίσθηση ότι ο Ντάβιτ Κάρμο του χρόνου θα πέσει στον Ολυμπιακό. Πέρσι. Το ότι έριξε ο Μπράιν Χιλ χιλόπιτα τώρα, εντάξει, είναι ένας παίκτης ο οποίος, παιδιά, προέρχεται από τραυματισμό. Αρκετά σοβαρό. Γι' αυτό κρατήστε το. Κρατήστε το καλοκαίρι. Είναι παίκτης που θέλει ο προπονητής. Και εγώ αυτό κρατώ για τη θέση στα άκρα. Αφού έρχεται από τραυματισμό τέτοιου μεγέθους και τον θέλει με τη Λίμπαρ, οκ, προφανώς θα έχουμε καεί σαν ομάδα από τραυματισμούς. Μήπως είναι μεγάλο ρίσκο, λέω τώρα έτσι, να δώσεις τόσα χρήματα να πάρεις ένα παίκτη με τραυματισμό, ο οποίος δεν έχει επανέλθει κιόλας, δεν παίζει τώρα νομίζω. Δεν ξέρω αν έπαιξε στο τέλος της σεζόν για την Τζέρονα. Δηλαδή θα πάρεις ένα παίκτη για βασικό στο Champions League με τραυματισμό, θα δώσεις και 10 εκατομμύρια που λέει ο λόγος και μετά τι, αν δεν σου βγει τι κάνεις. Θα κάνεις χαπάκια ή υπόθετα τα 10 εκατομμύρια. Τώρα δεν ξέρω ποια φόρμουλα θα βρουν εκεί πέρα και αν βρουν Ρεσιβάγκ, αλλά τώρα αν έχει νομίζω άλλο ένα χρόνο στο συμβόλαιό του με την Tottenham και η Tottenham θέλει να ξεφορτωθεί το συμβόλαιό του, δηλαδή δεν είναι παίκτης που μπορεί να παίξει στην Αγγλία. Θες να σου πω κάτι. Εγώ θεωρώ ότι άμα κάνει κίνηση η Bayern για τον Κοστούλα, εδώ θα είμαστε, ο Ολυμπιακός θα πάρει τον Σαραγώσα και η Bayern θα δώσει λιγότερα χρήματα και το 20% ποσοστό μεταπώλησης που θέλει ο Ολυμπιακός για αυτόν τον παίκτη. Εάν και εφόσον ο Σαραγώσα θέλει να έρθει κιόλας, γιατί κάτι ακούγεται ότι δεν θέλει καθόλου και πέφτει δυσαρεστημένος, να τον κάνουμε τι. Αυτό. Δεν είναι εύκολο, φίλε. Γενικά, δηλαδή, πιστεύω ότι θα έχουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο καλοκαίρι μπροστά μας. Ελπίζω να κάνω λάθος. Δηλαδή, όλοι οι Ολυμπιακοί ένα πράγμα θέλουμε. Να πάει η ομάδα στην προετοιμασία να έχει το 80-85% του ρόστερ εκεί. Έτσι. Πάντα, κάθε καλοκαίρι το συζητάμε αυτό το πράγμα και σχεδόν πάντα δεν γίνεται. Είναι δύσκολη η κατάσταση γιατί έχεις κάποια κομμάτια τώρα μέσα στην ομάδα, σαν τον Κοστούλα, παίχτες στη βιτρίνα, σαν τον Κοστούλα, τον Μουζακίτη, τον Τζολάκη, σε νεαρές ηλικίες με μεταπολιτική αξία. Τώρα μιλάμε και ακούμε για ποσά 30, 40, 50 εκατομμύρια που παίζουν για τον Κοστούλα. Ενδιαφέρον τουλάχιστον, γιατί εντάξει, από το ενδιαφέρον στην πρόταση υπάρχει δρόμος. Έχει γίνει outsource πρόταση από την Brighton. Έχει φτάσει στα γραφεία και έχει απορριφθεί. Η πρόταση της Brighton, από όσα έχουμε πληροφορηθεί, έφτασε στα 30 εκατομμύρια. Λίρες. Εκεί τώρα δεν θυμάμαι τώρα λίρες ή ευρώ, γιατί είχαν... Ίσως γίνανε δύο. Ναι, αυτό που τους ενδιαφέρει είναι το ποσοστό μεταπώλησης και έχουν και δίκιο κιόλας, έτσι. Μπράβο. Εκεί και εγώ εκεί... Η Brighton παίρνει παίχτες. Ναι. Και η Brighton δίνει χρήματα για παίχτες στους οποίους ξέρει ότι θα μεταπουλήσει. Δεν θα δώσει τόσα χρήματα για να πάρει ένα παίχτη που θα βγάλει πίσω. Ναι. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν έχεις ομάδες τριγύρω που βλέπουν, ας πούμε, π.χ. αύριο βγαίνει ο Ολυμπιακός και λέει πουλάμε τον Κοστούλα 40 εκατομμύρια στην Brighton. Παίρνουμε και το ποσοστό μεταπώλησης. Είναι έξυπνο, ρε φίλε. Εντάξει, άμα γίνει ένα τέτοιο deal και διατηρήσει ποσοστό μεταπώλησης, πρέπει να φύγει ο Κοστούλας. Φεύγει, ρε φίλε. Είναι κρίμα, γιατί τόσο λίγο τον έχουμε δει, αλλά δεν μπορείς να πεις όχι. 40 εκατομμύρια. Φίλε, είναι το κόστος του νέου γηπέδου. Θα μου πεις ότι
Άμα κάνεις ένα στρατηγικό πλάνο σαν εταιρεία, που πιστεύω έτσι λειτουργεί ο Μαρινάκης, δεν είναι μαλάκας, σε βάθος πενταετίας, με χορηγικά, εισιτήρια, σουίτες, έχει βγάλει σε βάθος πενταετίας τα 50 εκατομμύρια αυτά. Βάλτε τα κάτω και θα καταλάβετε τι θέλω να πω. Δεν χρειάζεται να περιμένει 5 χρόνια. Γιατί δεν το λέω για κακό. Για καλό το λέω, γιατί τα χρήματα αυτά θα μπουν στο budget της ομάδας, δεν θα μπουν στη τσέπη του Μαρινάκη μόνο. Που καλώς ακούς του ανήκει η ομάδα. Τι να κάνουμε. Όπως και να έχει, είναι win-win και για τους δύο. Ο Κοστούλας θα βγάλει χρήματα, 18 χρονών, εκατομμυριούχος, θα λύσει το πρόβλημα της ζωής του μια για πάντα, θα πάει να παίξει στην Αγγλία. Μακάρι το μυαλό να μείνει στο κεφάλι του και να παίξει και να δείξει αυτό το οποίο μπορεί. Και ο Ολυμπιακός θα βγάλει ένα σκασμό χρήματα από έναν παίκτη τον οποίο τον πήρε από παιδάκι, το σμίλευσε και θα πάρει τους καρπούς από αυτόν τον παίκτη. Με 0 κόστος κιόλας, έτσι. Ναι. Μην κοροϊδευόμαστε. 0 κόστος. Και 30 εκατομμύρια και 20 εκατομμύρια είναι με 0 κόστος, είναι καθαρά χρήματα. Από την άλλη, όταν ξέρεις όμως ότι είσαι τέτοιο παίκτη, ο οποίος θα πάει σε μια ομάδα και σε 3 χρόνια μπορεί να φύγει με 80 εκατομμύρια σε μια μεγάλη βρετανική ομάδα, πάλι, γιατί έτσι παίζουν μεταξύ τους, η Brighton τροφοδοτεί όλες τις ομάδες γύρω-γύρω, δεν θα τον δώσεις 20 εκατομμύρια. Θα τον δώσεις όσο περισσότερο γίνεται. Και η δικιά μου η άποψη κιόλας είναι, επειδή και η Arsenal και η Newcastle και η Bayern και η Manchester United ψάχνουν επιθετικό, κυρίως η Newcastle που φεύγει ο βασικός της επιθετικός και η Arsenal, που η Arsenal δεν έχει επιθετικό εδώ και ένα χρόνο, και η Arsenal ψωνίζει πολλούς μικρούς παίχτες, συστηματικά, Μαρτινέλη, Σάκα και πολλούς άλλους μπορούν να πω, και τους δίνει ευκαιρίες και τους εκπαιδεύει έτσι ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην Premier League. Οπότε κρατήστε και την Arsenal μέσα στο παιχνίδι, γιατί άμα δίνει 30-40 η ίδια η Brighton, η Arsenal έχει πενταπλάσιο πορτοφόλιο. Κοίτα, επειδή είμαι και τότε να είμαι στην Αγγλία και έχουμε την κόντρα με την Arsenal, δεν μου αρέσει που θα το πω, αλλά κολλάει στην Arsenal. Ναι, κολλάει πάρα πολύ στο παιχνίδι του Αρτέτα. Εγώ που είμαι Arsenal. Και εσύ, ρε φίλε. Τι να ας είναι αυτή η διαφορά μας. Τι να κάνουμε. Κολλάει. Μακάρι να τα πληρώσει και το παιδί να πάει να παίξει και να προχωρήσει και να φτιάξει τη ζωή του και την καριέρα του καλύτερα γίνεται. Εγώ ούτε κέρδος έχω ούτε τίποτα. Θα ήθελα πολύ να δω στον Ολυμπιακό του χρόνου, στο Τσουλού, να μπαίνει να σκοράρει, να δείχνει σήμα, να τρελαίνεται. Οκ. Γιώργο, δεν είναι υπεραξία. Υπεραξία ήταν ο Καστίγιο. Ο Κοστούλας δεν είναι υπεραξία. Για αυτός 20 εκατομμύρια, κάτι τρελό τότε, τι ήταν, 15 εκατομμύρια. Καλά, για την επίθεση ήταν τρελά λεφτά για τον Ολυμπιακό. Και τότε βγάζανε ότι γουστάρανε. Έτσι, έλεγε ο ένας 15, ο άλλος 20, ο άλλος 30, και τέλος μεταγραφή ήταν 8. Παράδειγμα, δεν λέω ότι ήταν 8. Η υπεραξία ήταν ο Καστίγιο και πολύ απλά μια ομάδα ήθελε να πληρώσει υπεραξία γιατί εκείνη την περίοδο ήθελε να σταθεί στην Ευρώπη. Έκανε ένα μπαμ ξαφνικά σε Αχτάρ και τελείωσε. Αυτό ήταν. Ο Κοστούλας έχει βάθος χρόνου. Ο Καστίγιο πόσο έφυγε, 28-29, πόσο έφυγε ο Καστίγιο. Πιο μικρός, ρε. 28-29. Όχι, ρε, πιο μικρός πρέπει να ήταν. Είστε σίγουρος. 24-25. Μπίση, Αχτάρ. Ο άλλος είναι 18. Και πάλι. Καλά, ναι, εντάξει, σίγουρα αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί. Δηλαδή, νομίζω ο Ρέτσος έφυγε 19-20 χρονών. Και θεωρώ ότι ο Πάοκ έκανε τεράστιο λάθος με τον Τζίμα. Βιάστηκε να τον δώσει. Μετά, ναι, τώρα μπορούμε να το πούμε αυτό. Σίγουρα. Δεν έπαιξε το παιδί στον Πάοκ. Πρέπει να πάει εκεί. Αν ο Τζίμα ήταν παίκτης του Ολυμπιακού, δεν θα έχει φύγει. Θα έχει φύγει μετά από 2 χρόνια. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτή, δηλαδή το αν και κατά πόσο ήταν σχέδιο όλο αυτό με τον Κοστούλα και τον Μουζακίτη φέτος, γιατί κάναμε μια συζήτηση πέρυσι, θυμάμαι, φτάσαμε τελικό του Youth League και συζητούσαμε τον Μαρσιάλ, το παιδί από τη Γαλλία που είναι στην παρέα μας, Γάλλος δημοσιογράφος, τρελός με το ελληνικό ποδόσφαιρο γενικά και αγαπάει τον Ολυμπιακό. Πώς γίνεται αυτό θέλω να μου το εξηγήσεις λίγο. Αυτό μια μέρα θα γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο συνέντευξη με τον Μαρσιάλ και θα τα εξηγήσει όλα.
Okay. Watch this space. Αυτό νομίζω θα είναι στο Patreon. Παιδιά, άμα γουστάρετε να μας στηρίξετε και περισσότερο, κοιτάξτε το link στο description για να πάτε στο Patreon. Έχουμε περισσότερο content εκεί πέρα. Τέτοιες συνεντευξούλες. Αυτό θα το κάνουμε με το Martial. Εντάξει, είναι μεγάλη ιστορία. Τώρα ο Τζιμπούρ είναι από το χωριό του. Τι λες, ρε. Μετράει αυτό. Μετά δηλαδή, είχαμε μεγάλη εισρωή Γάλλων ή παιχτών από την Γαλλία τότε. Εκείνες τις εποχές, από Αμπντούν, Τζιμπούρ, Μιραλάς, εντάξει, Μοντεστό κτλ. Οπότε Σισέ μετά. Εντάξει, οπότε το παιδί. Καλό βράδυ, Γιώργο. Ναι. Γεια σου, Γιώργο. Τι ήθελα να πω για να επιστρέψουμε λίγο στο θέμα Κοστούλα και να κάνω έτσι μια σύγκριση με την κατάσταση του Ρέτσου τότε. Γιατί αυτό που ήθελα να πω είναι ότι άμα πουλήσεις τώρα τον Κοστούλα και πάρεις 40 εκατομμύρια και θες μετά να πας να πάρεις έναν παίχτη και ο παίχτης, ας πούμε, έχει μια χρηματιστηριακή αξία 5 εκατομμύρια. Ας πει, ρε μάγκα, πήρε 40 εκατομμύρια για τον Κοστούλα, έχεις λεφτά. Εγώ σε σένα θα πουλήσω 10-15. 7 παραπάνω από την αξία. Υπεραξία όπως έγινε με τον Έγγελς, όπου ζήτησε και 5, ζήτησε 7 κατευθείαν. Σε μία μέρα αυτό, έτσι. Θυμάμαι που το διάβαζα. Πιεζόμασταν κιόλας. Θυμάσαι γιατί το Ρέτσο τον πουλήσαμε αφού προκριθήκαμε στο group phase του Champions League και μετά τον πουλήσαμε το Ρέτσο και φτάσαμε 30 Αυγούστου και έρχεται ο Έγγελς με 7-8 εκατομμύρια τι ήταν. Και μετά τη συνέχεια που να τάξιζε ο Έγγελς, πάει στο διάλογο. Μπορεί και να τάξιζε, δεν το ξέρεις, γιατί μετά από εμάς νομίζω έπαιξε. Πήγε στην Αγγλία. Πήγε στην Αγγλία, έπαιξε, τώρα έπαιξε σχετικό. Αγγλία πήγε, okay. Έπαιξε Βέλγιο, μετά πήγε Αγγλία, ναι, εντάξει, έχει τον αγαπάμε τον Μαρσιάλ εδώ πέρα, γαυρόψυχος Μαρσιάλ. Έτσι. Αλλά ναι, είναι ένα θέμα αυτό, ρε φίλε. Δηλαδή, έχω ακούσει τώρα τελευταία επίσης ότι γενικά υπάρχουν σκέψεις το θέμα του Κοστούλα να πάει μέχρι τελευταία στιγμή, ότι θα μπορεί να γίνει η πώληση τελευταίες μέρες του Αυγούστου. Πιο λογικό. Επηρεάζεται πολύ ο μεταγραφικός σχεδιασμός. Δεν ξέρω, είμαι περίεργος πώς θα εξελιχθεί. Άκουσε με λίγο. Έρχεται πρόταση από μια ομάδα και κάνει συμφωνία να ανακοινωθεί η μεταγραφή τέλη του καλοκαιριού. Κάνει τις μεταγραφές σου και τελείωσε η ιστορία. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο οι ομάδες δεν το γνωρίζουν αυτό. Γιατί άμα το πουλήσεις τώρα, θα πληρώσεις υπεραξίες στη συνέχεια. Αν κάνεις κανονικά το πλάνο σου μέχρι το τέλος της μεταγραφικής περίοδου και απλά φύγει ο Κοστούλας και έχει συμφωνηθεί και έχουν υπογραφεί οτιδήποτε χρειάζεται να υπογραφεί, η ιστορία τελείωσε. Σου μείνοντας το budget, θα χρησιμοποιείς αντίστοιχα σε οποιαδήποτε άλλη χρήση θα θες. Αυτό. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρει η ομάδα, θεωρώ. Άρα έχεις δίκιο, ναι. Στη Ρέμς πήγε, σωστά. Ρέμς και μετά στον Βίλα για 2 χρόνια, μετά Ανβέρσα. Ναι. Μπρίστολ λεφτά δεν θεωρώ ότι ήταν 16 χρονών. Ναι, το 2000 ήταν 16 χρονών, ναι, έχεις δίκιο. Το 2007, ναι. Έχεις δίκιο. Μπορεί και να έχεις δίκιο, δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων. Για τον Καστίγιο λέει αυτό. Ναι. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Κάτι το οποίο, εντάξει, συζητιέται με όλους τους Ολυμπιακούς, το έχω ακούσει και σε άλλες εκπομπές. Πού θεωρείς ότι ο Ολυμπιακός έχει μεγαλύτερη ανάγκη? Εγώ. Στο γήπεδο. Ναι. Ο Ολυμπιακός θέλει να κόφτει που να παίρνει την μπάλα και να τη μοιράζει κιόλας. Αυτό που έκανε ο Γιγέρμε, θεωρώ. Θέλει και έναν... και 2 μπακ. Όχι έναν, 2. Μου αρέσεις. Εγώ. Και στο λέω με παλιά μανατζερική πλευρά, γιατί έχουμε φάει τα νιάτα μας στο πανεπιστήμιο στο μάνατζερ.
Οπότε αν δεν έχεις αυτές τις τρεις θέσεις... Το έχουμε κάψει. Άστο. Εγώ θεωρώ ότι αυτά θέλει. Και ένα καλό box-to-box που λέει ο Άρης. Συμφωνώ. Extreme δεν είπες, Extreme θεωρώ ότι ο Καμπελά μπορεί να παίξει τη θέση παράλληλα και με την θέση που τον έχει ο Μεντιλίμπαρ και θεωρώ ότι μπορεί να παίξει πάρα πολύ καλά. Τώρα, αν ο Ζέλσον παίξει αυτό το οποίο μπορεί να παίξει και δεν κάνει τσαλίμια και φτιάξει λίγο τις μεταβιβάσεις του, δεν χρειαζόμαστε Extreme, θεωρώ. Τώρα από εκεί και πέρα, τι να σου πω. Κοίτα. Δεν θεωρώ ότι θα μαγειρίσει ο Ποντένσε ή ξέρω εγώ, ο Φορτούνης ή οποιοδήποτε. Δεν θεωρώ ότι θα παίξει. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί όσοι έχουν γυρίσει πίσω ήταν φούσκες. Πάτε το κάτω και θα δείτε. Δεν είναι δικιά μου η οπτική. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα, ρε φίλε. Δηλαδή, ειδικά άμα μπείτε στο chat, το WhatsApp που έχουμε το Patreon group, ο Μαρσιάλ έχει φαγωθεί να κράζει το Ποντένσε ότι ο Ποντένσε δεν κέρδισε ελληνικό πρωτάθλημα τον Ολυμπιακό. Ο Ποντένσε δεν έχει πρωτάθλημα. Δηλαδή, τη χρονιά που έφυγε, ο Ολυμπιακός πήρε πρωτάθλημα, αλλά έφυγε το Γενάρη τότε που πήγε στη Wolves. Δεν ήταν εκεί. Ωραία. Αλλά τι θέλω να πω με αυτό. Για την πλάκα, σημείωση επειδή ανέφερε στον Ποντένσε, αλλά γενικότερα ακούω πάρα πολύ κόσμο που λέει ότι ο Ολυμπιακός χρειάζεται extreme. Και ήθελα να αναφερθώ σε κάτι δηλώσεις που έκανε ο Μεντιλίμπαρ στο τελευταίο ντοκιμαντέρ που βγήκε, το οποίο ήταν επίοικο. Πού μπορώ να το δω, γιατί δεν το έχω δει. Γιατί ταξίδευα, μαλάκα. Ταξίδευα, δεν γινότανε. Φίλε, είναι εντάξει. Το είχε ανεβάσει ο Μπαρτζόκερ στο Twitter και του το κατεβάσανε. Το είχα αποθηκεύσει για να το δω και τελικά δεν το ξαναβρήκα και δεν ξαναπαίχτηκε μετά από 3 μέρες όπου είπε το Μέγκα. Το Σαββατοκύριακο, το παίξανε το περασμένο Σαββατοκύριακο στο Μέγκα. Όχι αυτό που το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Τέλος πάντων, θα ξαναβγεί, θα το βάλουν από όσο γνωρίζω, θα το βάλουν σε μια πλατφόρμα. Δεν ξέρω πού, Amazon ή Netflix ή ξέρω εγώ τι. Amazon, φίλε. Υπάρχει κάτι, οπότε θα μπορέσει ο κόσμος να το ξαναδεί, θέλω να ελπίζω. Αλλά αυτό που είπε ο Μεντιλίμπαρ, φίλες, δεν είναι μεγάλο spoiler, αλλά είπε ότι για το ποδόσφαιρο που παίζει η ομάδα γίνεται επικίνδυνη όσες φορές βάζεις την μπάλα μέσα στην περιοχή, τόσες περισσότερες ευκαιρίες έχεις να βάλεις γκολ. Και όταν έχεις ένα παίκτη σαν τον Ελκαμπή, είναι στρατηγική του να λέει στους ακραίους παίκτες πάρτε την μπάλα και βγάλτε σέντρες. Δηλαδή είναι αυτό που βλέπαμε στην αρχή της χρονιάς, θυμάσαι ρε φίλε, που κάναμε γεμίσματα τώρα 60, 67, 70 γεμίσματα μέσα στην περιοχή. Είναι part of the plan. Και εμένα δεν μου άρεσε. Έτσι έπαιζε ο Μεντιλίμπαρ, έτσι έπαιζε και στις ομάδες του. Και όταν γυρίζει και τα λέει ο εκάστοτε Νικολακόπουλος και ο εκάστοτε Σταματέλος, από κάτω σέρνουν όλοι. Μα αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι παίζει ο Μεντιλίμπαρ 30 χρόνια προπονητής σε οποιαδήποτε ομάδα. Δεν θα αλλάξει τον Ολυμπιακό επειδή έχουμε μάθει να παίζουμε με σύστημα Βαλβέρντε. Αυτή είναι η αλήθεια. Και το σύστημα αυτό, αυτή είναι η αλήθεια. Το σύστημα αυτό μας έφερε ευρωπαϊκό. Από σέντρα, κεφαλιά, γκολ. Τέλος. Αναμπομπούλα. Είναι κατοχές, κλεπτήματα. Είναι και οι κάθετες. Πάρε παράδειγμα τις κάθετες που περνάει ο Μουζακίδης και ο Τσικίνης στο Γιάρεμτσουκ. Που εγώ τον έχω μεγάλη λατρεία. Θα έρθουν υβριστικά μηνύματα τώρα. Όχι, αλλά εγώ τον έχω μεγάλο που λένε το Γιάρεμτσουκ. Κι εγώ, φίλε. Κι εγώ. Δεν βρίζω, αλλά απλά θέλω να πω Γαμιάρεμτσουκ. Αυτό. Ναι. Τάνκ. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τάνκ. Και ο καλύτερος ο οποίος ξέρει για τον Γιάρεμτσουκ είναι ο ίδιος ο προπονητής. Γιατί ξέρεις τι, αν δεν ήξερε τι παίκτης είναι, δεν θα τον έβαζε. Η διαχείριση του παίκτη είναι ενδιαφέρον ζήτημα, φίλε, γιατί υπάρχει όλη η ιστορία αυτή ότι έχασε 10 κιλά, ότι δεν ήταν σε καλή φόρμα όταν ήρθε στο σύλλογο, είχε τα θέματα του, θα έφευγε, μετά τον κράτησε ο προπονητής, μπήκε μέσα σε αυτό. Δηλαδή, αλλάζει όλο το πράγμα εκεί που στο μάτς με τον Παναθηναϊκό.
Που Μην ξεχνάς ότι είναι και ένας παίκτης όπου έχει την οικογένειά του, όχι την άμεση, η γυναίκα και παιδί, την οικογένειά του, τον ευρύτερο κύκλο, στο μάτι του πολέμου. Ήταν εκεί το καλοκαίρι. Προφανέστατα δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή του, στην οικογένειά του, σε φίλους, αν ζουν ή αν έχουν χαθεί λόγω του πολέμου. Δεν ξέρουμε καν όμως ψυχολογικά ο συγκεκριμένος παίκτης πώς ήτανε. Και πολύ απλά πήγε σε μια ομάδα με απαιτήσεις στο Θεό, με κόσμο ο οποίος πιέζει και κρίνει, και καλά κάνει. Αυτή είναι το DNA του Ολυμπιακού. Και προφανέστατα, όπως είπα και πριν, διαβάζουν τα μέσα, τα social media, τα εφημερίδες, διαβάζουν οι ηλίθιοι. Τον έριξε τον άνθρωπο. Χάνει ότι χάνει στην Πότο, χάνει ότι χάνει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Θα μου πεις, οκ, δεν χάνεται μπροστά από το τέρμα και να στέλνει την μπάλα έξω. Πολύ εύκολα το λέμε όλοι μας, έτσι. Και εγώ πολύ εύκολα μπορώ να σου πω ότι στο τοπικό που έπαιζα εδώ στην Εύσα Αρβολίδας. Το έβαζε και η Αγία. Όλα, ναι. Εντάξει, οκ. Όλα μπαίνουν και όλα χάνονται, φίλε. Εντάξει, δεν αντιλέγω, βέβαια, οκ. Αυτοί παίζουν ποδόσφαιρο επαγγελματικά. Γι' αυτό παίζουν και παίζουν, συμφωνώ. Αλλά οκ, σου ξαναλέω ότι. Κοίταξε λίγο. Να πω αυτό το οποίο θέλω. Γιατί βάλτε τον εαυτό σας, να θέλετε να αποδείξετε κάτι σε κάποιον, στον εργοδότη σας, στην οικογένειά σας, στη σύντροφό σας, οπουδήποτε, και να προσπαθείτε και να έχετε άγχος να το αποδείξετε ότι αξίζετε, και από το άγχος ή την έλλειψη συγκέντρωσης να αποτυγχάνετε. Πώς θα νιώσετε? Εγώ αυτό είχα να πω. Γιατί όλοι είναι άνθρωποι εδώ πέρα. Πες μου. Ήθελα να πω ότι μέσα στο πλαίσιο μιας πολύ επιτυχημένης σεζόν, το μόνο στραβό, το μόνο what if για μένα, regret, πώς το λένε, είναι το ότι ο Μεντιλίμπαρ δεν ξεκίνησε το Γιάρεμτσουκ με την Πόντο. Πιστεύω ότι θα τους είχαμε βάλει 4-5 γκολ. Επηρεάστηκε, φιλέ. Εντάξει. That's football. Είναι αυτό που είναι, αλλά επειδή συζητάμε και το Γιάρεμτσουκ τώρα, είναι... Δεν θα κάτσουμε να πούμε τώρα τι θα γινόταν. Είναι κάτι το οποίο έγινε και δεν αλλάζει. Είναι σαν να λέμε ότι αν μέτρησε τον γκολ στη Wolf, θα είχαμε το χωρίσει. Δεν μέτρησε, τελείωσε. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι. Του χρόνου βλέπουμε. Που δεν ξέρω αν θα μείνει ο Γιάρεμτσουκ. Εγώ πιστεύω ότι ο Μεντιλίμπαρ τον θέλει, γιατί κάνει πλέον αυτό το οποίο του ζητάει. Καταρχήν είναι γρήγορος. Δεν πιστεύω ότι πέφτει 2 μέτρα είναι τόσο γρήγορος. Είναι πολύ γρήγορος. Εγώ σε όσα μάτς τον έχω δει, παίρνει την μπάλα, την πετάει κάτω και τρέχει. Δεν τον πιάνουμε. Είναι θηρίο. Έχει δίκιο ο Γιώργος, γι' αυτό λέω. Δεν μπορούμε να γινόμαστε μετά στους προφήτες. Ό,τι έγινε, δεν μπορούμε να λέμε τι θα γινόταν πριν. Εντάξει, έχει δίκιο απόλυτο. Είπαμε μια κουβέντα. Δηλαδή, για μένα είναι το μόνο μελανό σημείο. Το μόνο regret, ας πούμε, που έχω γενικά αυτή τη σεζόν. Και εγώ δεν πιστεύω το έχει. Νομίζω το ρωτήσανε τον προπονητή, νομίζω, μετά το παιχνίδι και εντάξει, το πήγε... Εντάξει, το απάντησε επαγγελματικά. Σου λέει, ποτέ δεν ξέρεις ότι άμα τον έβαζε από την αρχή μπορεί να μην έβαζε γκολ, άμα τον έβαζε, δηλαδή μπήκε αλλαγή, έκανε τα 2 γκολάκια. Τέλος πάντων. Ο Άρης λέει κάτι σημαντικό που θέλω να σχολιάσουμε λίγο. Κοίτα. Για αυτούς που μας ακούνε ακουστικά, audio μόνο, το μεγαλύτερο what if είναι τι θα γινόταν αν δεν παίρναμε το χειρότερο extreme της Ευρώπης Γενάρη μήνα, ενώ ψάχναμε μισό χρόνο. Για τον Πάλμα, λέει. Όχι, ρε, εγώ δεν θέλω ότι λέει για τον Πάλμα. Πιστεύω ότι λέει για τον τέτοιον, τον Αργεντίνο, που ήρθε από τη Λεχ Πόσναν. Αργεντίνο, Νορβηγό. Το Γενάρη μήνα, λέει, ενώ ψάχναμε μισό χρόνο. Α, Γενάρη, ναι. Το Πάλμα. Εντάξει, φίλε, ο Πάλμα δεν ξέρω, εγώ τον πίστεψα πάρα πολύ. Τι να σου πω, έχει δίκιο. Ασταθής παίχτης, ρε φίλε. Ασταθής παίχτης. Ασταθής πολύ. Το Βέλτε, φίλε, δεν μπορώ να το... Κοίτα, όποιος παρακολούθησε το scouting report που είχε κάνει ο Άρης πέρσι για το Βέλτε, το είχε πει. Δηλαδή, σε ανοιχτές άμυνες,
στην Ευρώπη, μπορεί ο παίκτης να κάνει ζημιά σε επίπεδο conference. Πέρυσι έκανε ζημιές με τη Λεχ. Αλλά απέναντι σε κλειστές άμυνες, όπως παίζουμε 9 στις 10 στην Ελλάδα, θα έχει προβλήματα ο παίκτης. Και είχε προβλήματα. Είναι αυτό. Ρέση, έχει μία χαρακτηριστική κίνηση που μου θυμίζει ένα φίλο μου όποτε παίζουμε FIFA. Φέρει την μπάλα, συγκλίνει, σουτάρει. Ναι. Δεν ξέρει να κάνει κάτι άλλο. Παίρνει την μπάλα, τη γυρίζει πίσω. Δεν κάνει μπούκες. Πάμε παρακάτω. Τι τον κάνει. Ωραίος εδώ ο Γιώργος. Αυτό το άτιμο βράδυ θα μας τυχιώνει όλους, όμως κάτι μου λέει ότι τα πιο ωραία είναι μπροστά μας. Και για μένα τα πιο ωραία που είναι μπροστά μας, φίλε, για μένα ο στόχος του χρόνου ξεκάθαρα double όπως πάντα, domestic βασιλιάδες και στην Ευρώπη στόχος πρέπει να είναι να παίζουμε ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο το Φλεβάρι. Σαντζή, κοίτα, ποιο βράδυ σας τυχιώνει ρε. Ευρωπαϊκό πήρες πριν 12 μήνες, ξυπνάτε. Και συμφωνώ και διαφωνώ, φιλέ. Δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτό. Δηλαδή... Επειδή το πήραμε, τι έγινε. Δηλαδή δεν μπορούσε η ομάδα να ξαναπαίξει και να προσπαθήσει να δει τι μπορεί να καταφέρει. Συμφωνώ και με αυτό. Εντάξει, είχες απουσίες και τα λοιπά. Ο αγωνιστικός χώρος ήταν χάλι, κάτι το οποίο συζητήθηκε τώρα στη συνάντηση του Big Five με τον Θεοδωρίδη. Και ο Θεοδωρίδης είπε κιόλας, σε περίπτωση που δεν έχετε ακούσει το output της συνάντησης, είναι ότι τα ζητήματα των γηπέδων εκπαγόνται στη FIFA. Ναι. Η FIFA παίρνει τις αποφάσεις για το ποια γήπεδα θα χρησιμοποιηθούν και πώς. Η UEFA έχει τη διοργάνωση. Αυτό. Επειδή ο κόσμος αρκετός γράφει για το Βέλντε, έβγαλε αυτό το σχόλιο Robin had one move, ο Robin είχε μία κίνηση και το έκανε εξαιρετικά, ο Βέλντε το κάνει σκατά. Λέει ο Robin είχε και ένα πόδι το οποίο ήταν το συγκρίνουμε. Εντάξει, μιλάμε για world class παίχτη, ας πούμε, τώρα με το Robin. Τι συζητάμε. Ο Βέλντε είναι ψυχολογικά ασταθής. Τον έχεις δει στο μπαρ, ένα βίντεο που είναι στο μπαρ και δίπλα τις κυβερνητικά του. Ήτανε πίτα. Δεν ξέρω πόσο ευγενικά το πω. Στο χωριό μου λέμε ήταν χρέπι. Χρέπι. Ναι, αυτό. Γκολ ήταν. Δεν έχει βάλει ο Ρόμπεν γκολ στην Καλυθέα. Μάνο, έχεις δίκιο. Τιμή του θα ήτανε. Κοίτα, είναι και παράδειγμα, ρε φίλε, δηλαδή, ότι δεν πιάνουν όλες οι μεταγραφές. Δηλαδή, ο άνθρωπος τον έβλεπε το καλοκαίρι στα φιλικά πέρσι και έτριβε στα μάτια του. Του λες, ρε φίλε, αυτός που παίρνει την μπάλα, assist goal assist, συνέχεια. Το καλοκαίρι, έτσι. Τα φιλικά είναι φιλικά όμως. Τα φιλικά είναι φιλικά, φίλε. Μαρκάρουν με τα μάτια. Δεν παίζει κανείς κλειστά στο φιλικό. Βλέπεις κάποια πράγματα. Επίσης, να πω και κάτι σχετικά με τις μεταγραφές του χειμώνα, γενικά τις μεταγραφές. Έτυχε πέρσι οι μεταγραφές οι οποίες έκανε ο Ανιγκό και πώς το λέγανε, τον προπονητή της που είχαμε πριν το Μεντελίμπαρ. Κολλάει το κεφάλι μου τώρα γιατί περνάει και η ώρα. Το προπονητή πριν το Μεντελίμπαρ. Κολλάει το κεφάλι μου. Ο προπονητής πριν το Μεντελίμπαρ. Ναι. Ο Καρβαχάλ. Ο Καρβαχάλ, όπως λέγεται, έφερε τους παίκτες με τους οποίους πήρε ο Μεντελίμπαρ το ευρωπαϊκό. Εντάξει, έτυχε να γίνουν στοχευμένες μεταγραφές. Μπορούσαν να μην είχαν γίνει. Οπότε, όλος ο κόσμος, επειδή έγιναν αυτές τις μεταγραφές, κάναμε την πορεία που κάναμε και η ομάδα στήθηκε όσο καλύτερα γίνεται από το Μεντελίμπαρ. Έχει την εντύπωση ότι κάθε χρόνο θα γίνονται μεταγραφές στοχευμένες, θα πάει καλά ο Ολυμπιακός, θα προχωράει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, θεωρώ. Γι' αυτό και τώρα έχουμε τις απαιτήσεις με το Βέλντε. Γιατί, άμα δούμε πριν τις μεταγραφές του Μεντελίμπαρ, ποιους είχαμε, πριν τον Ποντένσε, ο Βέλντε θα μας φαινόταν διαμάτι τώρα. Πιθανό. Εντάξει, υπήρχε και τροφή για σκέψη. Όλη η χρονιά, ειδικά στην αρχή, υπήρχε μεγάλη γκρίνια. Είχες Ποντένσε, είχες Φορτούνι και τώρα δεν έχεις. Αυτή ήταν η κουβέντα στην αρχή της χρονιάς. Και η χρονιά, να σου πω,
επιστρέφοντας στον Κοστούλα και στον Μουζακίτη, σε μεγάλο βαθμό η υπομονή του κόσμου είχε να κάνει πολύ με αυτά τα παιδιά. Γιατί πάντα στο ποδόσφαιρο, ρε φίλε, στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο πρέπει να έχεις τύχη σαν επαγγελματίες. Είναι σημαντικές οι συγκυρίες. Δηλαδή, ξεκινάει η προετοιμασία, είναι τραυματισμένος ο Ελκαμπή. Ο Γιάρεμτσουκ δεν είναι σε καλή κατάσταση. Ξεκινάς πρώτη αγωνιστική με το Βόλο, με βασικό επιθετικό τον Κοστούλα. Που ο Κοστούλας έπαιξε βασικός σε πάρα πολλά φιλικά. Αλλά άμα ήταν Ελκαμπή fit, θα έπαιζε ο Ελκαμπή, φίλε. Δεν θα έπαιρνε τόσα παιχνίδια ο Κοστούλας. Όχι, πιστεύω θα έπαιρνε, φίλε. Πιστεύω ότι, κοίταξε, ο Κοστούλας δεν του χάριστηκε κάτι. Και δεν έπαιξε κάθαρα με τη Λίμπρα. Ναι, θέλω να πω. Άμα δεν υπήρχαν, δηλαδή, αν δεν υπήρχε ο τραυματισμός του Ελκαμπή, δεν θα έπαιζε όσο έπαιζε στην αρχή ο Κοστούλας. Δεν θα έπαιρνε όλα αυτά τα παιχνίδια στην προετοιμασία. Ναι. Τα minutes πήρε πολλά λεπτά. Το ίδιο και, δηλαδή, χρειάζονται αυτά, ρε φίλε. Και ο Τσιμίκας, δηλαδή, τότε που πήρε θέση και εξελίχθηκε, ας πούμε, στο αριστερό back που πήγε και πλήρωσε 15 εκατομμύρια η Liverpool, πρέπει να τραυματιστεί ο Κούτρης για να παίξει. Είναι όλα αυτά στο ποδόσφαιρο, δεν μπορείς να τα προβλέψεις. Θέλω να πιστεύω ότι υπήρχε από την αρχή ένα σχέδιο για αυτά τα παιδιά, γιατί θα ήταν η μεγαλύτερη, τεράστια αποτυχία. Αλλά φάνηκε, ρε φίλε, δηλαδή είναι άλλος ένας λόγος που αυτή η χρονιά είναι τόσο επιτυχημένη, τελειώνει με double. Εντάξει, είναι γλυκόπικρη λίγο η γεύση στην Ευρώπη, γιατί πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να πάμε μέχρι τέλους, το πιστεύω, στο Europa, να είμαστε ανταγωνιστικοί. Αλλά η χρονιά είναι υπερ-επιτυχημένη λόγω του ότι καταφέραμε επιτέλους να βγάλουμε όχι έναν, αλλά δύο παιδιά. Δύο παιδιά από την Ακαδημία και να γίνουν βασική στην ομάδα και, ρε φίλε, να δημιουργήσει ένα δέσιμο με αυτούς τους παίχτες. Δηλαδή το ότι είναι Έλληνες, το ότι είναι από τα σπλάχνα του συλλόγου. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανος, ρε φίλε, που βλέπω Ολυμπιακό και έχει στην ομάδα Τζολάκη, Ρέτσο, Κοστούλα, Μουζακίτη, 4 Έλληνες βασικούς παιδιά που έχουν βγει από το σύλλογο. Και αυτό είναι το μοντέλο. Και έτσι αυτό θέλω να το βλέπω να συνεχιστεί. Δεν είναι αυτό μόνο. Έχω έρθει στο χωριό, διακοπές τώρα. Εντάξει. Έχω δει 5 παιδάκια με φανέλες Κοστούλα Μουζακίτη. Πιτσιρίκια, 5-6 χρονών. Είναι generational αυτό το ότι, ξέρεις, θα μεγαλώνουν παιδιά τώρα όπως μεγάλωναν παιδιά που βλέπανε το Σπανούλι, βλέπανε τον Γκάλι, ας πούμε, ή οτιδήποτε στο μπάσκετ που θεωρητικά είμαστε μπασκετική χώρα και τα λοιπά που λένε, τέλος πάντων, αλλά τώρα μεγαλώνουν παιδιά στην Ελλάδα που σου λέει θέλω να γίνω σαν τον Μουζακίτη, θέλω να γίνω σαν τον Κοστούλα, θέλω να γίνω σαν τον Κωνσταντέλια ή οτιδήποτε, σαν τον Τζόλι, σαν τον Καρέτσα. Καρέτσας, φίλε. Έχουμε και τον Καρέτσα εδώ στα δικά μας τα λιμέρια εδώ πέρα. Τον είχα δει σε ένα μάτς πριν τον καλέσει στην Εθνική. Τον είχες δει? Ναι. Γιατί στο Λουξεμβούργο δείχνουν, ρε παιδί μου, Τζοπιλέρ. Ναι. Τζοπιλέρ League είναι το πρωτάθλημα του Βελγίου. Φιλέ. Δεν υπάρχει, ρε. Εντάξει, ναι, είναι μηχάνημα. Είναι μηχάνημα αυτός ο παίκτης. Ναι, μακάρι, φίλε, εγώ λίγο τον έχω παρακολουθήσει στο Βέλγιο. Η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, και με παιδιά και γατιά και ιστορίες, εγώ δεν έχω πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή, ό,τι χρόνο έχω και μου δίνει η γυναίκα μου, γιατί το ξέρει, είναι παίζει Ολυμπιακός. Άμα αρχίσω τώρα και της λέω θα κοιτάξω γκέν και να δω τον Καρέτσα, παντόφλα. Εντάξει. Αλλά εντάξει, αυτό που είδα και στην Εθνική, ρε φίλε, που μπήκε μέσα με τη Σκωτία αλλαγή στο πρώτο παιχνίδι και μετά στο δεύτερο παιχνίδι μέσα στη Σκωτία που ξεκίνησε βασικός, τρομερός. Απολαυστικός, ρε φίλε. Έχει πάρα πολύ μυαλό για την ηλικία του στο παιχνίδι του. Εγώ δεν το πίστευα ότι θα πάρει την μπάλα, θα κόψει, θα σουτάρει, θα μοιράσει. Είναι εξαιρετικός παίκτης. Και κάποια στιγμή, θα πάει σε πολύ μεγάλη ομάδα με πάρα πολλά χρήματα. Το αξίζει, έτσι. Τώρα να πάει στη Forest. Να πάει στη Forest και να μας το δώσουν ιδανικό. Δεν παίζει, ναι, παοξάκι αυτούς και καλά κάνει. Δεν θέλει. Δεν με νοιάζει άμα τους κάσει 15-20 εκατομμύρια Σιγκένκο ο πρόεδρος εκεί πέρα και σου λέει έλα στη Forest. Τι να πει τώρα, άσου με.
Καλά, ναι. Ερώτηση τώρα. Πιάσαμε τους Έλληνες του Βελγίου. Ποιον θα ήθελες στον Ολυμπιακό? Έλληνες από το εξωτερικό. Ναι. Καλά, εντάξει, τον Καρέτσα το βγάζω έξω, έτσι. Εντάξει, Ας τον Καρέτσα. Έλληνες από το εξωτερικό. Το Τζόλι. Αυτό θα σου έλεγα. Θέλω Τζόλι, Κουλούρι, Παυλίδη. Ποιον? Κουλούρι, Παυλίδη. Δηλαδή, 2-4. Τζόλι. Ναι. Προτεραιότητα, φίλε, ναι, άμα κοιτάω αυτό. Τζόλις, μ' αρέσει ο Τζόλις. Θεωρώ ότι κολλάει στον Ολυμπιακό. Και πολλοί κόσμος, συζητάω με κόσμο, μου λέει έπρεπε να τον πάρουμε πέρσι. Πριν πάει στην Μπρουζ. Θα ερχόταν, πιστεύω. Αυτός υπήρχε προϊστορία εκεί με την Μπρουζ. Πριν πάει στην Norwich, νομίζω υπήρχαν επαφές. Το έχει πει σε μια συνέντευξη. Ναι. Ότι υπήρχε επαφή με την Μπρουζ και ήταν εύκολο γι' αυτό να πάει εκεί. Δηλαδή, επειδή είχε γίνει προεργασία. Ποιον άλλον, φίλε, από το εξωτερικό Το Κουλούρι, ρε. Ο Κουλούρις έχει κάνει πολύ καλή σεζόν στην Πολωνία. Ναι. Σαν λύση για μας μπροστά, why not. Κουλιαράκι. Σίγουρα Κουλιαράκι. Πολύ καλά στη Wolfsburg έχει παίξει. Βελτιωμένη έκδοση του Σιώβα. Πιο μοντέρν. Όχι, ρε. Τι. Όχι. Θεωρώ είναι πιο σύγχρονος παίκτης. Αυτό θέλω να πω, ναι, πιο modern Σιώβας. Έχει πάρα πολύ καλή τεχνική, ψηλό παιδί, δεν είναι αργός, παρόλο που είναι σε αυτό το ύψος. Το Ζαφύρι που λέει ο Σπύρος, να σε διακόψω. Ναι. Γράφει, πιστεύω, ο Ζαφύρης ταιριάζει γάντι σε εμάς. Το στείλα μήνυμά στο Μιλτιάδη. Του λέω, πάρτονε. Εμένα μου αρέσει. Πολύ καλός παίκτης. Συμφωνώ και εγώ. Πολύ καλός. Το λένε αρκετοί εδώ πέρα. Ναι. Κάτι είχε ακουστεί για Τουρκία, αλλά το παιδί θέλει να παίξει σε καλό πρωτάθλημα, σε μεγάλη ομάδα. Αλλά όλοι οι παίκτες οι οποίοι έχουν ambitions για τον εαυτό τους και για την καριέρα τους, θέλουν να παίξουν σε μεγάλο πρωτάθλημα. Αυτή είναι η αλήθεια. Το ελληνικό πρωτάθλημα, παιδιά, είναι πολύ χαμηλό. Εντάξει. Γήπεδα δεν έχουμε. Να το πούμε λίγο. Δεν έχω γήπεδα. Ποια γήπεδα υπάρχουν στην Ελλάδα? Καραϊσκάκη, Φιλαδελφία. Το Χαριλάου, που έγινε ανακατασκευή το 2004, η Τούμπα, το Παγκρίτιο, έχει πέσει το Σκευαστρό, η Λεωφόρος. Ποιος, πού θα παίξουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό είναι ένα θέμα που συζητήθηκε επίσης στη συνάντηση που έγινε χθες. Τον Big Five. Το έθεσε ο Μαρινάκης για τα γήπεδα. Καλά έκανε που το έθεσε, ρε φίλε. Σωστά, ο Άρης έχει δίκιο. Το Άλευση Αρίνα, αλλά χωρίς παρεξήγηση και με όλο το σεβασμό στην ΑΕΛ, είναι μια επαρχιακή ομάδα. Δεν θα αλλάξει ποτέ. Όσο πρωτάθλημα και αν έχει πάρει, είναι μια ομάδα με ένα ταβάνι. Άποψή μου, έτσι. Μπορεί οι φίλοι Λαρισαίοι να μην με φάνε, την οποία την έχω μεγάλη συμπάθεια τη Λάρισα, ειδικά με το κύπελο που πήρε με τον Παναθηναϊκό και με τον Αντσουέι, το μαύρο άτι. Αλλά οκ. Θυμάσαι, ρε. Λάρισα, ρε φίλε. Ναι, κάτι μου λέει αυτό το όνομα. Ναι. Τώρα, ναι. Είχε τσακωθεί με τον Δόνη και τον είχε εκτός αποστολής και τον παίρνει τελευταία στιγμή στην αποστολή και τον βάζει και του παίρνει και το κύπελο. Τι τα θυμάσαι, ρε. Φίλε, έχω δει πάρα πολύ ελληνικό πρωτάθλημα. Χαλκιδόνα. Όταν πρωτοανέβηκε, μετά είδα... Καλονία. Καλονία είναι πιο πρόσφατα. Αυτές είναι ομάδες πυροτεχνήματα, Καλονή. Λοιπόν, Πιο γκόατη. με τρελάνεις, ρε Δημήτρη. Ευχαριστούμε για το καφεδάκι. Να σε καλά. Με τον Κωτή μοιάζουμε για να κόβουμε. Άσε με. Όχι ρε παιδιά. Άσε με, ρε. Μπα ξυριστώ τώρα. Έχουμε ένα κορυφαίο σχόλιο εδώ πέρα, θα το διαβάσω. Εγώ τουλάχιστον που είμαι παντρεμένος, θα το διαβάσω. Όταν τα πρωτοέφτιαξα με τη γυναίκα μου, λέει ο Γιώργος, της είπα να μην ανταγωνιστεί ποτέ το θρύλο.
Τα πιο γουστόζι κανάζια μου τα έκανα όταν ήταν να πάω γήπεδο. Εγώ βράχος όμως. Κυριολεκτικά ή μεταφορικά βράχος? Εντάξει, παρόμοια. Καλά, εγώ προφανώς δεν μένω Ελλάδα και άμα έμενα Ελλάδα θα ήμουν στο γήπεδο κάθε παιχνίδι, διαρκεία σε όλα. One day, μια μέρα. Φίλε, τώρα που το είπες αυτό, Τι, μας έβαλε το Aegean Pass. τι. Επιτέλους. Η Aegean. Το Aegean Pass που Αυτό κλείσαμε. υπάρχει μερικά χρόνια τώρα, δεν υπάρχει το Στο Aegean Pass. Λουξεμβούργο δεν υπήρχε Α, δεν υπήρχε, έλα ρε. και το βάλαν τώρα. Μετά από τόσα χρόνια. Οπότε, εγώ Για είμαι πολύ... Για μένα είναι δύσκολα τα ταξίδια πλέον, το ξέρεις, αλλά εντάξει, για να πάω στο comment του Γιώργου και εγώ είχα παρόμοια συζήτηση με τη γυναίκα μου πριν την παντρευτώ. Της λέω, κοίταξε να δεις έτσι και έτσι, Ολυμπιακός. Είναι η τρέλα μου, άμα το δέχεσαι, εντάξει, όλα καλά. Το μόνο πράγμα, τέλος πάντων. Εμένα δικιά μου γυναίκα αντιλήφθηκε την τρέλα στο τελικό πέρσι. Μέχρι τον τελικό δεν είχε αντιληφθεί. Αυτό. Αεροπλάνο, κατέβηκα για ένα βράδυ, τον είδα πλατεία Δημοτικού Θεάτρου, δεν είχα κάνει εισιτήριο και το επόμενο πρωί γύρισα πίσω. Το έκανε κόσμος, μάλλον. Ναι, δηλαδή, Το κάναμε πάρα πολύ, φίλε. Πάρα πολύ το κάναμε. Ναι. Θες να το ζήσεις εκεί, ρε φίλε. Θες να το ζήσεις εκεί. Ναι. Και πρέπει να ήταν, δηλαδή δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω μιλήσει με πάρα πολύ κόσμο που ήταν εκεί, στην πλατεία. Εδώ, να στα πω όλα. Πώς εργαζόμασταν και κλαίγαμε. Τι να σου πω, ότι κρεμόντουσαν σαν τα τσαπιά. Έχεις δει στα φύλλα? Έχεις πάει ποτέ σε σατό? Αύγουστο μήνα. Έτσι κρεμόντουσαν. Πίσω από την πλατεία Δημοτικού Θεάτρου είναι ένα ερείπιο, ρε παιδί μου. Ναι. Μια οικοδομή, ας πούμε. Ένα κτίριο. Δεν ξέρω πόσο όροφη. 7 όροφη, 8. Ναι. Κρεμόντουσαν από τα παράθυρα για να δουν από ψηλά. Εγώ ήμουνα στον δρόμο, έχει ένα περιπτεράκι μπροστά. Και έχει δίπλα ένα σχολείο και ένα κάτι σαν γαλατάδικο, παγωτατζίδικο, παραδοσιακό. Εκεί ήμουν, στο σημείο αυτό. Φιλέ, σκέφτηκα πάρα πολλές φορές ότι έτσι και γίνει κάτι και βάλουμε γκολ, μπορεί να φύγει κόσμος από κάτω στον γκρεμό. Ήταν πολύ επικίνδυνη η κατάσταση. Ο κόσμος ήταν εκτός εαυτού και καλά έκανε. Αλλά, φίλε, ήταν δύσκολη κατάσταση. Και το χειρότερο από όλο αυτό το οποίο έχω να πω είναι ότι πάνω στη γιορτή και στο χαβαλέ βάζανε φωτιές σε κάδους, σε φυτά, σε πλαστικά. Ήμασταν όλοι μπούγιο, δεν φύσαγε αέρας και καθότανε το καμένο κάτω. Και αναγκαζόμασταν να αναπνέουμε όλοι εκεί πέρα, 100.000 κόσμος, το καμένο. Αυτό δεν είναι γιορτή, φίλε, sorry κιόλας. Τέλος πάντων. Ναι, όχι εντάξει, τα έχω δει αυτά τα σκηνικά. Αλλά τέλος πάντων. Βάγκο, είμαστε 1,5 ώρα εκπομπή. Ωραία, ήτανε. Κοντά 1 η ώρα εκεί πέρα, και είσαι 1 ώρα μπροστά, σήμερα που είσαι... Είναι ακριβώς 12 παρά 10. Στο Βέλγιο, ναι. Α, όχι, Ελλάδα. Όχι ρε, είναι 12 παρά 10 εδώ. Τέλος πάντων. Ξέρω, αλλά ακόμα... Τι... Γιατί κοιτάω στο ναι, έχεις δίκιο. Κοιτάω σε άλλη συσκευή που... Ναι. Πάει 1 η ώρα στην Ελλάδα και έχουμε πάνω από κοντά 350 άτομα που μας παρακολουθούν από διάφορες πλατφόρμες. Παιδιά, like and subscribe για άλλη μια φορά. Θα το κλείσουμε σιγά σιγά γιατί πάει αργά. Να πάμε να κάνουμε τον υπνάκο μας, να πάμε στις δουλειές μας το πρωί. Θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ όμορφη η συζήτηση που κάναμε, η παρέα σας. Εγώ το χάρηκα πάρα πολύ. Δώστε μας ένα feedback άμα θέλετε να το συνεχίσουμε. Έτσι. Άμα γουστάρατε την εκπομπή σήμερα, άμα θέλετε να συνεχίσουμε... Και τι θέλετε να συζητήσουμε στα επόμενα, έτσι. Γιατί, εμείς μπορούμε να βγάζουμε τη δικιά μας σκαλέτα, αλλά δώστε μας εσείς λίγο τη γνώμη σας, να ξέρουμε τι θέλετε να ακούσετε και τι να θέλουμε να φέρουμε μπροστά. Έτσι. Σημαντικό και αυτό, γιατί έχουμε ολόκληρο καλοκαίρι μπροστά μας.
και να βρίσκουμε θέματα να συζητήσουμε τα θέματα που σας καίνε εσάς, που σας ενδιαφέρουν, και είμαστε εδώ για σας. Δείχτε show some love που λένε στο χωριό μου, κάντε το like σας, δεν σας κοστίζει τίποτα, τα πάντα είναι για μας και το κανάλι, βοηθήστε, στηρίξτε, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα κλείσουμε με ένα γρήγορο Q&A, επειδή θέλω να κάνω και λίγο διαφήμιση. Τα Thrillos International βραβεία τα κάνουμε κάθε χρόνο. Έχουμε 7 κατηγορίες στα ετήσια βραβεία που κάνουμε. Τον MVP της χρονιάς, τον πιο βελτιωμένο παίχτη, τον καλύτερο Έλληνα, την καλύτερη μεταγραφή, το καλύτερο γκολ, το παλτό της χρονιάς και το έβδομο είναι η αγαπημένη σας στιγμή του podcast τη σεζόν που τελείωσε. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι ένα επεισόδιο, μπορεί να είναι ένα κλιπάκι, μπορεί να είναι ένα vlog, μπορεί οτιδήποτε. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω εσένα, Βαγγέλη, στα γρήγορα, MVP της χρονιάς, για σένα ποιος είναι? Ελκαμπή, εντάξει, φιλέ. Ποιος, εντάξει, είναι μεταξύ Ελκαμπή, Δεν υπάρχει δεύτερος. Και Ροντινέι θα έλεγα. Ελκαμπή. Έχουμε most improved player, πιο βελτιωμένο παίχτη. Ο φίλος. Τζολάκη, Χρόνο με το χρόνο ο Τζολάκης γίνεται ακόμα καλύτερος. Πάρε παράδειγμα τα πέναλτι στο Περιστέρι. Εγώ θεωρώ πλέον ότι όποτε έχουμε πέναλτι, ένα 80% το έχει βγάλει. Κάθε χρόνο βελτιώνεται. Έχουμε και τους πλακατζίδες σήμερα. Για πες, κάνε την ερώτηση την επόμενη. Καλύτερος Έλληνας παίχτης, προφανώς Τζολάκης. Τζολάκης, ναι. Καλύτερα μεταγραφή. Υπάρχουν Πυρόλα. Συμφωνώ. Είναι και ο δικός μου. Είναι διαμάτι. Αυτός, φίλε, άμα φύγει, θα φύγει με πάρα πολλά χρήματα. Και θα φύγει σε μεγάλη τελική ομάδα. Καλική, ναι. Ναι. Παλτό της χρονιάς. Έχουμε επιλογές εδώ. Στάμενης. Αλλά όχι, δεν θα σου πω Στάμενης, φίλε, γιατί εμένα ο Στάμενης θεωρώ ότι αν του δίνανε παραπάνω χρόνο με τα παιχνίδια που έκανε σε 2-3 μάτς, κάτι έδειξε. Ολιβέιρα, φίλε, ναι, τον είχα ξεχάσει. Άκου να δεις Μπρίστολ, τι παίχτηκε. Εμένα με γλεντάει ο σύνδεσμος ακόμα για τον Ολιβέιρα. Με γλεντάνε ακόμα. Ήρθε ο Ολιβέιρα και εγώ μου είχε γίνει τέντα, να το πω απλά. Λέω, εδώ γίναμε. Που λένε μεγάλο από την στο ΠΑΟΚ, στην Πόρτο, τον είχα μεγάλο τέτοιο. Φίλε, το παιδί μια απογοήτευση. Ναι. Έχεις δίκιο, ο Ολιβέιρα. Δεν ταιριάξε. Και γενικά, ήταν κακός χαρακτήρας. Είχε πολλά ζητήματα και με τον προπονητή και με... Ναι. Πάρα πολύ, ναι, Μπρίστολ πραγματικά, όχι μόνο τον πίστευα. Να σου πει ο Κώστας, εμένα μην μ' ακούς. Εντάξει. Το έχω ακούσει και από φίλους στην Τουρκία που υποστηρίζουν Γκαλατά, ότι δεν τον ενδιαφέρει τίποτα, μόνο του Μαρούλη. Αυτό, ναι, πολύ κακός χαρακτήρας. Εντάξει, τώρα... Τέλος πάντων. Γκολ της χρονιάς μπορείς να μου πεις? Γιάρεμτσουκ. Με πάω. Με τον Παναθηναϊκό, παίρνει την μπάλα, τη γυρίζει. Που κάνει το τακουνάκι μέσα από τα πόδια του Ίγναν. Ναι. Μουζακίτης, φίλε. Είναι μεταξύ αυτά τα δύο γκολ του Γιάρεμτσουκ στο Άκα και το γκολ του Μουζακίτη. Στο κύπελο, γιατί ήμουνα μέσα κιόλας. Ήμουνα μέσα σε αυτό. Εμείς ήμασταν στο Παρίσι. Μπράβο, γιατί ήταν να έρθω Παρίσι μαζί σας και τελικά μου έκατσε δουλειά στην Αθήνα και έκατσε κουτί. Πήγα εκεί γήπεδο και είδα γκολ Μουζακίτη στο 90. Ήταν 90 φεύγα για να προκριθούμε. Έχουμε Κοστούλας με ΑΕΚ, λέει ο GS,
Μουζακίτης με ΠΑΟ. Πάλμα με ΑΕΚ επίσης. Εντάξει, ωραίο γκολάκι ήταν και αυτό. Ωραίο γκολάκι, ναι. Άλλοι. Νομίζω τα περισσότερα τα κάναμε. Καλά, podcast moment τώρα είναι δύσκολο. Άμα θυμάσαι κάτι. Δεν θα σου πω podcast moment, θα σου πω καλύτερη εκπομπή μετά το ευρωπαϊκό. Την εκπομπή που έκανε ο Άρης. Ναι. Έλα ρε. Ναι. Έκανα την είδα όλη. Τη ρούφηξα όλη την εκπομπή αυτή. Έλα ρε. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είχα και ύπνο, έτσι. Ναι, καλά, ποιος κοιμήθηκε εκείνη την μέρα. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα επίσης, ότι εκείνο το βράδυ φύγαμε από το γήπεδο 3-4 ώρα το πρωί και θυμάμαι έβλεπα κόσμο που στα κινητά τους έβλεπε τον Άρη. Παρακολουθούσε εκπομπή. Έφυγα από Δημοτικό Θέατρο 2:30 με τα πόδια. Δεν με έπαιρνε ταξί, περπάτησα μέχρι τον Άλυμο, εκεί που είναι κάτι κέντρα που τραγουδάνε. 2 ώρες περπατούσα. Ναι. Ήρθε, με πήρε ταξί ένας άνθρωπος, να είναι καλά. Κατέβαινε την Συγκρού. Ναι. Και ο λόγος που δεν με πέρανε γιατί ήθελα να κάνω πληρωμή με κάρτα. Στο εξωτερικό, παιδιά, δεν κρατάμε μετρητά δυστυχώς. Έτσι είναι. Και ήρθε και με πήρε ο άνθρωπος, με πήγε Γλυφάδα εκεί που έμενα. Έκανα ένα μπάνιο και πήγα κατευθείαν στο αεροδρόμιο. Γιατί το πρωί δούλευα. Πρέπει να πάω γραφείο. Έφυγες την ίδια μέρα. Ναι, ρε, αυτό το είπα πριν. Την πρωινή. Την πρωινή. Είμαστε στο αεροδρόμιο. Πήγες στο Λουξεμβούργο, όχι Βέλγιο. Ναι. Μπορεί να ήμασταν στο αεροδρόμιο μαζί. Έβλεπα τα παιδιά. Εντάξει, ένιωσα πάρα πολύ άσχημα για τους φιλάθλους της Φιωρεντίνα, γιατί λέω έτσι και ήμασταν εμείς. Πώς θα γυρίζαμε πίσω. Πραγματικά, παιδιά, τους έβλεπα στα πρόσωπά τους. Επειδή ήμασταν ακόμα εγώ με φανέλες, με κασκόλ, γιατί δεν είχα τα ρούχα. Είχα πάει στο ρέστορ, είχα πάρει φανέλες. Πήγα στο γραφείο με τις φανέλες. Τους έβλεπα να μας κοιτάνε. Παιδιά, ήταν όχι ξενέρα μόνο. Ήτανε, τι να πω, σαν να χάνεις τη γη από τα πόδια σου. Προσπάθησα να τους καταλάβω, χάνοντας το τρόπαιο και καλά, σε υποτιθέμενο. Οκ. Αλλά ναι, ήταν πολύ ζόρι αυτή η μέρα. Φίλε, και εγώ έχω... Εντάξει, γυρίσαμε Καραϊσκάκι από το γήπεδο με το τρένο και δεν έβρισκα ταξί με τίποτα, φίλε. Και είχα την πρωινή... Δεν παίρνουσε τίποτα, ρε. Τίποτα. Δεν ήταν ή γεμάτα ή δεν μπορούσαν να περάσουν τα αυτοκίνητα έξω από το Καραϊσκάκι και βρήκα ταξί. Ξέρεις πώς περπατούσαμε. Το σκέφτηκα. Εγώ είχα τον πατέρα μου, δεν μπορεί να περπατήσει καλά ο άνθρωπος. Και είχα πτήσει, την πτήση σε 6,5 ώρα, 7 ώρα το πρώτη ώρα έφευγε. Ίδια πτήση έφευγε, 6,5 ώρα. Καλά, εντάξει. Μια μέρα μπορεί να δημοσιεύσω και μια φωτογραφία. Την έχω βγάλει story, μου φαίνεται. Φωτογραφία που είμαι μέσω αεροπλάνου, έτσι. Δηλαδή, τελείως κομμάτια, φίλε. Αλλά εντάξει, αυτά τα θυμάσαι. Αυτά είναι Χαλάλι. Γι' αυτό πήγαμε. Δεν πήγαμε για να κάνουμε διακοπές. Για να ξεκουραστούμε, να κάνουμε διακοπές. Όχι, αφήσαμε τα... Εγώ κιόλας με πολύ άσχημη διάθεση, μήπως και το χάσουμε. Είναι πώς γυρίζω πίσω. Έτσι. Άστο, δεν θέλω να το σκεφτούμε. Λοιπόν. Αυτά. Φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε, παιδιά. Κάντε και τα like σας εδώ πέρα. Δείχτε τη στήριξή σας, την αγάπη σας, την προσπάθεια. Ευχαριστώ πάλι σου, Βαγγέλη. Εγώ ευχαριστώ. Και like and subscribe. Είμαστε Thrillos International. Από τους οπαδούς, για τους οπαδούς. Τα λέμε την επόμενη φορά, μάγκες. Γεια χαρά.